Καλησπέρα σας. Σας παρακαλώ, θέλω να έχετε κλειστά τα μικρόφωνά σας. Σας ενημερώνω ότι η εκδήλωση θα βιντεοσκοπηθεί. Σας καλωσορίζω στη διαδικτυακή εκδήλωση «Από την πρόληψη στην αντιμετώπιση. Ο ρόλος του RescueU στις φυσικές καταστροφές» με επίκεντρο τις δασικές πυρκαγιές, μια κοινή πρωτοβουλία των Europe Direct Υπήρου, Πελοποννήσου, Ιωνίων Νήσων Ιόνιο Πανεπιστήμιο και Ιωνίων Νήσων Δίκτυο Πράξη. Έχουμε μια εξαιρετική σύνθεση πάνελ με εκλεκτούς καλεσμένους ομιλητές, τους οποίους ευχαριστώ για τη συμμετοχή τους και είμαι σίγουρη ότι με τη γνώση και την εμπειρία που θα μοιραστούν μαζί μας θα τροφοδοτήσουν μια ζωηρή συζήτηση. Η προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, των δασών μας, της ανθρώπινης ζωής και της περιουσίας των πολιτών αποτελεί σήμερα μια από τις μεγαλύτερες προκλήσεις για την πολιτεία, την τοπική αυτοδιοίκηση, τους αρμόδιους φορείς και την κοινωνία συνολικά, δηλαδή όλους μας. Η αντιπυρική προστασία δεν είναι υπόθεση μίας μόνο στιγμής, δηλαδή της στιγμής της κρίσης. Είναι πρόληψη, σχεδιασμός, ετοιμότητα, καθαρισμοί, συντονισμός και συνεργασία όλων. Του πυροσβεστικού σώματος, της δασικής υπηρεσίας, της πολιτικής προστασίας, της περιφέρειας, των δήμων, των εθελοντών και των ίδιων των πολιτών. Είναι όμως αυτό αρκετό? Τον Οκτώβριο του 2001 ιδρύθηκε ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Πολιτικής Προστασίας. Η Ευρώπη διέγνωσε την ανάγκη για τη δημιουργία του, επειδή καμία χώρα μόνη της δεν μπορεί να προβλέψει ή να αντιμετωπίσει επαρκώς καταστροφές των οποίων το μέγεθος ξεπερνά τις εθνικές δυνατότητες απόκρισης, είτε αυτές προέρχονται από τη φύση, είτε πρόκειται για ανθρωπογενείς καταστροφές. Για την αποτελεσματικότερη λειτουργία του σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, το 2019 ο μηχανισμός αναβαθμίστηκε με τη δημιουργία του αποθεματικού RescueU. Κάπου εδώ βάζω μια ανωτελεία. Για ερωτήσεις παρακαλώ χρησιμοποιήστε το chat. Και σε αυτό το σημείο δίνω τον λόγο στον κύριο Λάμπρο Αλεξάνδρου, που είναι ο υπεύθυνος για τα Europe Direct και υπεύθυνος επικοινωνίας και ενημέρωσης στην αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα. Έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω με μια σκέψη που ακούγεται ίσως λίγο παράδοξη. Η πολιτική προστασία δεν είναι δουλειά, δεν είναι αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, η πολιτική προστασία δεν άνοιγε εξ αρχής στο σκληρό πυρήνα των αρμοδιοτήτων της Ένωσης και ισχύει ακόμα αυτό. Οι συνθήκες δεν φτιάχτηκαν αρχικά με αυτή τη λογική. Δεν προέβλεψαν μια Ευρώπη που θα είχε από την αρχή κεντρικό ρόλο στην αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών. Και όμως η πραγματικότητα αποδείχτηκε, ως συνήθως αποδεικνύεται, πιο πιεστική από τον αρχικό σχεδιασμό. Κλιματική αλλαγή είναι εδώ, οι πυρκαγιές γίνονται όλο και μεγαλύτερες, όλο πιο καταστροφικές, οι πλημμύρες πιο έντονες, όλες οι κρίσεις πιο σύνθετες. Και έτσι η Ευρώπη κλήθηκε και έκανε ακόμα μια φορά αυτό που έχει κάνει στην ιστορία της. Προχώρησε επειδή την πίεσαν οι περιστάσεις, οι συνθήκες. Είναι αυτό στον πυρήνα της Ένωσης. Είναι από την πρώτη μέρα που δημιουργήθηκε. Το είχε πει ο Σούμαν, Ρόμπερτ Σούμαν, ότι η Ευρώπη δεν θα δημιουργηθεί μόνο μιας, ούτε σε ένα ολοκληρωμένο συνολικό οικοδόμημα. Θα διαμορφωθεί μέσα από συγκεκριμένα επιτεύγματα που θα δημιουργήσουν πρώτα μια de facto αλληλεγγύη. Και νομίζω ότι το RescueU είναι ακριβώς ένα τέτοιο παράδειγμα. Ένα τέτοιο επίτευγμα. Είναι μια de facto αλληλεγγύη στην πράξη. Ίσως και κάτι ακόμα θα έλεγα. Είναι η προστασία, το rescue, η σωτηρία που γίνεται πλέον ευρωπαϊκή. Γιατί σήμερα η πολιτική προστασία παραμένει πρωτίστως εθνική αρμοδιότητα, αλλά πλέον είναι και μια ευρωπαϊκή υπόθεση. Και ήρθε η Ευρωπαϊκή Ένωση πλέον όχι για να αντικαταστήσει τα κράτη-μέλη, αλλά για να τα στηρίξει. Να ενισχύσει το συντονισμό, να κινητοποιήσει κοινά μέσα, κοινή ετοιμότητα, κοινή τεχνογνωσία, όταν οι ανάγκες ξεπερνούν τα εθνικά όρια. Στο πεδίο των δασικών πυρκαγιών αυτό μεταφράζεται σε πολύ συγκεκριμένα μέτρα. Για το καλοκαίρι του 2026 η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει σε ετοιμότητα πάνω από 770 πυροσβέστες από 14 ευρωπαϊκές χώρες,
πρωτοποθετημένους σε περιοχές υψηλού κινδύνου, καθώς και 22 αεροπλάνα και 5 ελικόπτερα διαθέσιμα ανά πάση στιγμή να στηρίξουν τα κράτη τα οποία θα χρειαστούν βοήθεια. Αυτό είναι και το πνεύμα της νέας στρατηγικής για την Ένωση Ετοιμότητας. Η πρόεδρος μας, η πρόεδρος Ursula von der Leyen, είπε ότι οι νέες πραγματικότητες απαιτούν ένα νέο επίπεδο προστασίας στην Ευρώπη. Οι πολίτες, τα κράτη, οι επιχειρήσεις χρειάζονται σωστά εργαλεία τόσο για να προλαμβάνουν κρίσεις, όσο και να αντιδρούν γρήγορα όταν αυτές ξεσπούν. Γιατί η ετοιμότητα δεν είναι αφηρημένη έννοια. Πρέπει να ξέρει κάθε οικογένεια, παραδείγματος χάρη, τι να κάνει όταν ανεβαίνουν τα νερά σε μια πλημμύρα. Τι να κάνουμε όταν λειτουργούν τα συστήματα προειδοποίησης σε μια περιοχή που απειλείται από πυρκαγιά. Και έτσι η Ευρώπη θα είναι έτοιμη να στηρίξει τα κράτη-μέλη ώστε να σωθούν ζωές, αλλά και μέσα βιοπορισμού. Και εδώ είναι το εξίσου κρίσιμο δεύτερο σκέλος αυτής της στρατηγικής μας, γιατί η πραγματική ανθεκτικότητα δεν κτίζεται μόνο όταν ξεσπά η φωτιά, όταν γίνεται η καταστροφή, κτίζεται πριν. Με καλύτερη εκτίμηση κινδύνου, με έγκαιρη προειδοποίηση, με σχεδιασμό σωστό, με ενημέρωση των πολιτών, με διαχείριση του τοπίου, με συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων, όπως είπε και η Βίκη. Αυτό είναι το σημαντικό και πρέπει να το λέμε καθαρά. Η πρόληψη δεν είναι κόστος, δεν πρέπει να το βλέπουμε λογιστικά. Η πρόληψη είναι επένδυση. Επένδυση στην ασφάλεια, επένδυση στην ανθεκτικότητα, στην προστασία της ζωής, του φυσικού περιβάλλοντος, των υποδομών και των τοπικών κοινωνιών. Αυτό είναι ένα πνεύμα ολοκληρωμένης διαχείρισης κινδύνου για τις πυρκαγιές και για τις καταστροφές. Πρόληψη, προετοιμασία, απόκριση και αποκατάσταση. Και γι' αυτό η σημερινή εκδήλωση έχει ιδιαίτερη σημασία, γιατί μας επιτρέπει να μιλήσουμε όχι για τα μέσα που διαθέτουμε, αλλά και για το πώς να χτίσουμε μια πραγματική κουλτούρα ετοιμότητας και συνεργασίας. Μια κουλτούρα στην οποία πρέπει να θυμόμαστε ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνη της. Και στην οποία κουλτούρα η Ευρώπη δεν είναι κάτι μακρινό ή αφηρημένο, είναι δίπλα μας. Είναι ένας μηχανισμός αλληλεγγύης, ο οποίος μπορεί και έχει σώσει ζωές, έχει προστατεύσει κοινότητες, τοπικές κοινωνίες και συνεργάζεται με τις εθνικές αρχές όταν αυτές το χρειάζονται περισσότερο. Και μιλώντας για τοπικές κοινωνίες, θα ήθελα να συγχαρώ θερμά τους διοργανωτές της σημερινής πρωτοβουλίας, δηλαδή τα Europe Direct, καθώς και όλους τους ομιλητές που θα συμμετέχουν στη συζήτηση, γιατί αυτές οι δράσεις, αυτές οι πρωτοβουλίες των Europe Direct φέρνουν τη συζήτηση εκεί που πρέπει. Στη γνώση, στην ετοιμότητα, στη συνεργασία, στην πιο ουσιαστική μορφή ευρωπαϊκής αλληλεγγύης, δίπλα στον πολίτη, στην τοπική κοινότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και ελπίζω να μην σας κούρασα. Σας συγχαρητήρια και πάλι στα Europe Direct. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αλεξάνδρου. Μέσα σε πάρα πολύ λίγα λεπτά είπατε όλο το ζουμί αυτής της εκδήλωσης. Συνεργασία, αλληλεγγύη, ετοιμότητα. Θερμές ευχαριστίες για το τόσο σύντομο όσο σας ζητήθηκε και θα προχωρήσουμε την εκδήλωσή μας. Έκτακτες υποχρεώσεις δεν επέτρεψαν στον Ευρωβουλευτή κύριο Δημήτρη Τσιόδρα να είναι κοντά μας. Μας έστειλε όμως ένα σύντομο βιντεοσκοπημένο μήνυμα. Θα παρακολουθήσουμε τώρα. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι των Europe Direct, με μεγάλη χαρά απευθύνω σήμερα αυτόν τον διαδικτυακό χαιρετισμό, αφού δυστυχώς οι υποχρεώσεις μου δεν μου επέτρεψαν να βρίσκομαι μαζί σας. Και η χαρά είναι ακόμη μεγαλύτερη γιατί η εκδήλωσή σας αναδεικνύει το σημαντικό ρόλο του RescEU στην αποτελεσματική πρόληψη και την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών. Η κλιματική κρίση και οι φυσικές καταστροφές εντείνουν την πίεση που δέχονται τα συστήματα πολιτικής προστασίας, απειλώντας την κοινωνική και οικονομική ανθεκτικότητα. Πέρυσι μόνο, πάνω από 1 εκατομμύριο εκτάρια καταστράφηκαν από πυρκαγιές σε διάφορα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθιστώντας το 2025 τη χειρότερη περίοδο δασικών πυρκαγιών στην Ευρώπη. Γι' αυτό και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η ενίσχυση της ετοιμότητας αποτελεί κεντρική προτεραιότητα της χώρας μας και φυσικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, η Ελλάδα έχει ήδη προχωρήσει σε σημαντικές πρωτοβουλίες, υλοποιώντας το μεγαλύτερο πρόγραμμα πολιτικής προστασίας υγιής
με συνολική χρηματοδότηση που φτάνει το 2,1 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ αναπροσαρμόζει συνολικά το ισχύον μοντέλο με νέους μηχανισμούς και εργαλεία με έμφαση στην πρόληψη, τον συντονισμό και τη θεσμική μάθηση. Αυτές οι εθνικές πρωτοβουλίες ενισχύονται από τις αντίστοιχες ευρωπαϊκές, όπως η στρατηγική ετοιμότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η νέα ολοκληρωμένη προσέγγιση στη διαχείριση κινδύνου πυρκαγιών, οι οποίες περιλαμβάνουν εξαιρετικά σημαντικές δράσεις, όπως η αναθεώρηση του Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας της Ένωσης για την περαιτέρω βελτίωση της αποτελεσματικότητας και της αποδοτικότητας σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης και η δημιουργία νέου Ευρωπαϊκού Κέντρου Πυρόσβεσης με έδρα την Κύπρο και ενός κόμβου συντονισμού κρίσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στις στρατηγικές γίνεται ειδική αναφορά στη σημασία ενίσχυσης του RescEU, το οποίο έχει συμβάλει καταλυτικά στην ισχυροποίηση της ευρωπαϊκής πολιτικής προστασίας. Είναι δεικτικό ότι ο μηχανισμός έχει ενεργοποιηθεί 657 φορές μεταξύ 2020 και 2024, ενώ έχουν διατεθεί συνολικά 2,9 δισεκατομμύρια ευρώ στη δημοσιονομική περίοδο 2021-2027. Εν μέσω δε της τρέχουσας αντιπυρικής περίοδου, η Ευρωπαϊκή Ένωση κινητοποιεί τη μεγαλύτερη ως τώρα δύναμη και συγκεκριμένα 777 πυροσβέστες από 14 ευρωπαϊκές χώρες σε περιοχές υψηλού κινδύνου, 22 αεροσκάφη πυρόσβεσης και 5 ελικόπτερα από το στόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι έτοιμα να υποστηρίξουν χώρες που βρίσκονται υπό πίεση. Ωστόσο, όπως σημείωσε και το Ελεκτικό Συνέδριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην πρόσφατη έκθεσή του, χρειάζονται περισσότερα βήματα για να κάνουμε το RescEU πιο αποτελεσματικό. Και συγκεκριμένα, η χρηματοδότηση πρέπει να είναι καλύτερα στοχευμένη. Τα έργα πρέπει να σχεδιάζονται κατά τρόπο ώστε να διασφαλίζεται η βιωσιμότητά τους, ενώ οι διαδικασίες υποβολής αιτημάτων απόδοσης εξόδων πρέπει να απλουστευτούν. Για να είναι όμως το RescEU και εν γέννη η πολιτική προστασία αποτελεσματική, επιβάλλεται να επενδύσουμε περισσότερο στην πρόληψη και να αξιοποιήσουμε ακόμη περισσότερο την καινοτομία. Με αναβάθμιση δορυφορικής υπηρεσίας Κοπέρνικους για την κλιματική αλλαγή, περαιτέρω ανάπτυξη του Ευρωπαϊκού Συστήματος Πληροφοριών για τις δασικές πυρκαγιές και δημιουργία Ευρωπαϊκής Πλατφόρμας Έγκαιρης Προειδοποίησης με αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης για την υποστήριξη της λήψης αποφάσεων στο πεδίο. Φίλες και φίλοι, όσο οι φυσικές καταστροφές γίνονται συχνότερες και πιο καταστροφικές, οι πόροι που έχουμε στη διάθεσή μας πρέπει να είναι αντίστοιχοι. Η πρόταση της Κομισιόν για το νέο πολυετή προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης περιλαμβάνει πόρους ύψους 10,7 δισεκατομμυρίων ευρώ για την πολιτική προστασία και την ατιμότητα για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Το κονδύλι αυτό πρέπει να αυξηθεί. Και ως μέλος της Επιτροπής Περιβάλλοντος του Ευρωκοινοβουλίου θα συνεχίσω τις παρεμβάσεις μου για να διασφαλίσουμε ότι τα κράτη-μέλη είναι επαρκώς εξοπλισμένα για να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις. Κλείνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για τη χαρά να απευθύνω αυτό το χαιρετισμό και εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσιόδρα για αυτό το βίντεο σκοπημένο μήνυμα και συνεχίζουμε. Ο Μισελ Γκαλέα είναι προϊστάμενος πυροσβεστικής υπηρεσίας, τμήμα πολιτικής προστασίας στη Μάλτα. Το προηγούμενο καλοκαίρι τοποθετήθηκε στη μονάδα δασοπυρόσβεσης εδάφους στην Πορτογαλία. Είπε ότι ένα πράγμα που θα μείνει στη μνήμη μου για πάντα είναι η στιγμή που βλέπεις για πρώτη φορά τη φωτιά από μακριά. Αυτή η κόκκινη λάμπη που είναι ορατή ακόμη και από απόσταση 200 έως 300 χιλιόμετρα. Ευθύς αμέσως περνάμε στον κύριο Ζαχαρία Γιακουμή, επικεφαλής της Μονάδας Επικοινωνίας στη Γενική Διεύθυνση Πολιτικής Προστασίας και Ανθρωπιστικής Βοήθειας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Κύριε Γιακουμή, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας, κυρία Αγγλέζου. Πολλές ευχαριστίες σε εσάς και στους συναδέλφους του Europe Direct για την ευκαιρία. Δώστε μου μισό λεπτό να ανεβάσω μια παρουσίαση PowerPoint που έχω ετοιμάσει. Νομίζω ότι την...
Μάλλον έχασε, το πέταξε έξω, έχει πρόβλημα συνδεσιμότητας ο κύριος Γιακουμής. Προτείνω να περιμένουμε ένα λεπτάκι, να δούμε αν θα καταφέρει να μπει. Διαφορετικά θα προχωρήσουμε με την επόμενη ομιλήτρια. Απολογούμε, με ακούτε τώρα? Σας ακούω, ναι. Ωραία. Η παρουσίαση που θα σας κάνω σήμερα πρόκειται για το πακέτο υποστήριξης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στα κράτη-μέλη για την αντιπυρική περίοδο του 2026. Είναι μια παρουσίαση στην οποία την πρωτοπαρουσίασε η Επίτροπος Διαχείρισης Κρίσεων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Χάτζα Λαμπίμπ, 4 εβδομάδες πριν, ενώπιον 25 δημοσιογράφων από την Ελλάδα που ήρθαν στις Βρυξέλλες. Και είναι μια παρουσίαση που στη συνέχεια έχουμε κάνει σε εκπροσώπους τύπου άλλο χώρο της Επιτροπής, επομένως με μεγάλη χαρά θα την παρουσιάσω και σε εσάς με κάποια επικαιροποιημένα στοιχεία. Όπως σας είπα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία και θα ήθελα απλώς να εκφράσω τη συμπάθειά μου σε αυτά που ανέφερε ο κύριος Τσιόδρας και ο κύριος Αλεξάνδρου. Είναι στοιχεία τα οποία θα αναφέρω και εγώ, ενδεχομένως με λίγο περισσότερες λεπτομέρειες. Φυσικά τα στοιχεία που θα αναφέρω για την αρρωγή για ακόμα μια χρονιά είναι είναι το δυνατότερο πακέτο υποστήριξη που έχει παράσχει ποτέ η Επιτροπή σε κράτη-μέλη. Ελπίζουμε αχρίαστα να είναι όλα αυτά και να έχουμε μια ανώδυνη αντιπυρική περίοδο. Δυστυχώς, οι τάσεις που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι ενισχυτικές. Η κλιματική αλλαγή παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό εδώ. Βλέπετε εδώ πέρα το Κέντρο Αντιμετώπισης Εκτάκτων Αναγκών των Βρυξελών. Βρίσκεται πραγματικά ένα όροφο κάτω από το γραφείο που σας μιλάω αυτή τη στιγμή στις Βρυξέλλες. Έχει εγκαθιδρυθεί το 2013 και λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Είναι στην καρδιά του Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας, ο οποίος εγκαθιδρύθηκε το 2001 και οι αρμοδιότητες τους είναι από την παρακολούθηση κρίσεων και καταστροφών, μεταξύ αυτών και φυσικών καταστροφών σε όλο τον κόσμο, αλλά από πυρκαγιές μέχρι και το σεισμό στη Βενεζουέλα, συνεργασία με άλλες υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Δορυφορικών Χαρτών, άμεση και συνεχής επικοινωνία με εθνικές αρχές ή άλλους φορείς όπως ανθρωπιστικές οργανώσεις για την ανάλυση, για επιχειρησιακή ανάλυση, αλλά φυσικά και αρρωγή, και το βασικό πράγμα το οποίο κάνει ο Μηχανισμός Πολιτικής Προστασίας και το Κέντρο Αντιμετώπισης Εκτάκτων Αναγκών είναι ο συντονισμός και η παροχή βοήθειας σε χώρες οι οποίες το έχουν ανάγκη. Για το Μηχανισμό Πολιτικής Προστασίας αναφέρθηκε η εγκαθίδρυσή του το 2001. Εγώ υπενθυμίζω ότι πρόκειται για ένα μηχανισμό που έχει στα σπλάχνα του τα 27 κράτη-μέλη αλλά και 10 συμμετέχοντα μέλη, με τελευταίες προσθήκες αυτές της Μολδαβίας και της Ουκρανίας τα τελευταία χρόνια. Η διαφάνεια αυτή δείχνει περίπου πώς λειτουργεί η ενεργοποίηση του μηχανισμού. Χρειάζεται πάντοτε η κλίση του μηχανισμού σε βοήθεια από ένα κράτος μέλος ή ακόμα και από μια τρίτη χώρα, όπως η περίπτωση της Βενεζουέλας αυτή τη στιγμή, όπου έχει κινητοποιηθεί ήδη πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια που έχει αποσταλεί με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στη χώρα. Έτσι λοιπόν το ίδιο γίνεται και σε περίπτωση πυρκαγιών. Υπάρχει ένα αίτημα για βοήθεια. Εκεί υπάρχει μια ανάλυση της κατάστασης. Το κέντρο αναλαμβάνει να επικοινωνήσει με κράτη-μέλη που μπορούν να παράσουν βοήθεια έτσι ώστε να την ομαδοποιήσει, και φυσικά η αποστολή της βοήθειας γίνεται σε μεγάλο βαθμό από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και τα λέω μεγάλο βαθμό εννοώ το μεγαλύτερο χρηματικό κόστος της μεταφοράς της βοήθειας αυτής γίνεται με τη στήριξη του Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας. Εδώ πέρα θέλω να βλέπετε στη διαφάνεια αυτή αυτό που ανέφερε ο κύριος Αλεξάνδρου στην αρχή. Η πολιτική προστασία αποτελεί μια εθνική αρμοδιότητα. Γι' αυτό λοιπόν όταν έχουμε μια πυρκαγιά, σε πρώτη φάση αυτό που συμβαίνει είναι ότι η χώρα προσπαθεί να αντιμετωπίσει
την επίγουσα κατάσταση με τα ίδια μέσα που διαθέτει. Όταν αυτό δεν γίνεται, και το βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο τα τελευταία χρόνια, εκεί έχουμε ενδεχομένως προσφορές βοήθειας από άλλες χώρες, τις οποίες ο μηχανισμός πολιτικής προστασίας διευκολύνει, όπως σας είπα, και χρηματοδοτικά. Σε ένα δεύτερο επίπεδο έχουμε τη λεγόμενη δεξαμενή δυνατοτήτων πολιτικής προστασίας. Αυτό τι σημαίνει? Ότι εθνικές δυνατότητες, σκεφτείτε ακόμα και πυροσβεστικά αεροσκάφη, εγγράφονται σε αυτή τη δεξαμενή. Όταν κινητοποιούνται, το κόστος το χρηματοδοτικό καλύπτεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και φυσικά το ανώτερο επίπεδο, το δίκτυο Rescue, είναι το δίκτυο των ιδίων ικανοτήτων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είναι κάτι το οποίο υπάρχει από το 2019 μέχρι σήμερα, και υπήρξε δυστυχώς δύο πάρα πολύ κακές αφορμές για να δημιουργηθεί αυτό, να έχουμε περισσότερη Ευρώπη στον τομέα της πολιτικής προστασίας. Πρόκειται για τις φωνικές πυρκαγιές στην Πορτογαλία το 2017 και στο Μάτι το 2018, που πραγματικά οδήγησαν σε μια συνειδητοποίηση ότι πρέπει να υπάρχει περισσότερη Ευρώπη στην πολιτική προστασία. Εκεί λοιπόν έγινε μια σημαντική αναθεώρηση της ευρωπαϊκής νομοθεσίας. Γι' αυτό και υπήρξε μια απόφαση ώστε να δημιουργεί ένα δίκτυο ιδίων δυνατοτήτων από, αν θέλετε, προστατευτικό εξοπλισμό που χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του COVID, μέχρι και προστατευτικό εξοπλισμό σε περίπτωση ραδιοπυρηνικών περιστατικών, και φυσικά αεροσκάφη πυροσβεστικά, τα οποία ήδη σε αυτό το στάδιο γίνεται στην ουσία leasing των αεροσκαφών αυτών, μέχρι να παραδοθούν τα αεροσκάφη που ήδη έχει πληρώσει 100% η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και τα οποία θα έρθουν σε 6 κράτη-μέλη, μεταξύ αυτών και η Ελλάδα, από το 2028 και μετά. Πηγαίνοντας στην επόμενη διαφάνεια, νομίζω εδώ μπορείτε να δείτε συνοπτικά την τάση των πυρκαγιών. Εδώ πέρα βλέπετε καμένες εκστάσεις τα τελευταία 20 χρόνια. Εδώ στην ουσία αναφερόμαστε σε πυρκαγιές οι οποίες είναι πάνω από 30 εκτάρια ή, αν θέλετε, 300 στρέμματα κάθε μία. Επομένως δεν καλύπτει όλες τις πυρκαγιές, τις μικρότερες πυρκαγιές σε μέγεθος. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι είναι ενδεικτική. Βλέπετε την αυξάνουσα τάση. Όπως είπε ο κύριος Τσιόδρας, το 2025 ήταν η χειρότερη χρονιά που έχουμε καταγράψει, τουλάχιστον τον 21ο αιώνα. 1 εκατομμύριο εκτάρια είναι μια έκταση μεγαλύτερη από αυτή της Κύπρου, η οποία κάηκε πέρσι. Χώρες οι οποίες πλήγησαν πραγματικά ήταν η Ισπανία και η Πορτογαλία, περίπου 400.000 και 270.000 εκτάρια καμένων εκτάσεων αντίστοιχα. Η διαφάνεια που βλέπετε δεν είναι επικαιροποιημένη, είναι, αν δεν κάνω λάθος, από το Μάιο. Παρ' όλα αυτά, κοίταξα τα στοιχεία λίγο πριν ξεκινήσουμε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε επίπεδα ελαφρώς υψηλότερα του μέσου όρου. Σε αριθμό καμένων εκτάσεων νομίζω είναι λίγο πάνω από 120.000 σε όλη την Ευρώπη. Στην Ελλάδα είναι πολύ κοντά στο 0. Νομίζω εξηγείται από τις καιρικές συνθήκες που έχουν επικρατήσει μέχρι τον Ιούνιο. Φυσικά οι εκτιμήσεις όσον αφορά τις κλιματολογικές συνθήκες σε Ιούλιο και Αύγουστο είναι ανησυχητικές, όπως κάθε χρόνο φυσικά. Γι' αυτό σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να θεωρήσουμε ότι η κατάσταση αυτή θα συνεχιστεί στη διάρκεια του καλοκαιριού. Το ευχόμαστε φυσικά, αλλά όπως έχουμε δει σε προηγούμενα χρόνια, η περίοδος των πυρκαγιών μπορεί να κρατήσει ακόμα και μέχρι τον Οκτώβριο. Και εδώ σημειώνω ότι η χρονιά, θα το δούμε στην επόμενη διαφάνεια που αφορά στην Ελλάδα, σε 2 λεπτά. Κάνω μια παρένθεση εδώ για να σας δείξω μια άλλη διαφάνεια. Εδώ βλέπετε πάλι τον αριθμό των καμένων εκτάσεων τα τελευταία χρόνια. Με κίτρινο είναι οι χώρες της Μεσογείου, οι χώρες του Νότου. Με πράσινο είναι οι χώρες της Ανατολικής, Κεντρικής Ευρώπης, και με κόκκινο οι χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Βλέπετε περισσότερο πράσινο στα γραφήματα, και αυτό ακριβώς δείχνει ότι οι πυρκαγιές πλέον δεν είναι κάτι που αφορά μόνο στο Νότο. Αφορά όλο ένα και περισσότερο χώρες στην Κεντρική, ακόμα και στη Βόρεια Ευρώπη. Και μάλιστα δεν είναι τυχαίο ότι μέχρι στιγμής
σε αυτό το καλοκαίρι η Γαλλία φαίνεται, και η Ισπανία και η Γαλλία είναι οι χώρες που έχουν πληγεί περισσότερο. Η Γαλλία ακόμα και πάνω από το μέσο όρο της 20ετίας, τουλάχιστον για δεδομένα αυτής της περίοδου. Όμως χώρες όπως ακόμα και η Ολλανδία, ακόμα και το Βέλγιο και η Γερμανία είδαν πυρκαγιές στα εδάφη τους, κάτι το οποίο είναι σχετικά σπάνιο, ειδικότερα αυτή την περίοδο. Επανέρχομαι σε αυτό που σας είπα όσον αφορά στην Ελλάδα, όπου βλέπετε ότι οι χειρότερες χρονιές ήταν φυσικά αυτή του 2007, αλλά όμως όλο ένα και περισσότερα τα τελευταία χρόνια, βλέπετε εδώ το 2023, ας πούμε, που ήταν μια κακή χρονιά, όπου αν θυμάμαι καλά 500.000 καμένα εκτάρια εκτάσεων σε όλη την Ευρώπη, και με αυτά τα 170.000 ήταν στην Ελλάδα, δηλαδή 1 στα 3 στρέμματα καμένων εκτάσεων στην Ευρώπη ήταν στην Ελλάδα, και είναι η ίδια χρονιά που είχαμε την καταστροφική πυρκαγιά στον Εύρο, στην Αλεξανδρούπολη. Τα τελευταία 2 χρόνια αριθμός των καμένων εκτάσεων πολύ κοντά στο μέσο όρο, ο οποίος τα τελευταία 20 χρόνια στην Ελλάδα είναι γύρω στις 50.000 εκτάρια. Φυσικά δεν πρέπει να εκτιμήσουμε ότι χαμηλός αριθμός καμένων εκτάσεων σημαίνει και ανώδυνη χρονιά. Αν δείτε στο γράφημα, το 2018 φαίνεται μια σχετικά ανώδυνη χρονιά όσον αφορά καμένες εκτάσεις, όμως ήταν η χρονιά που χάσαμε τους συνανθρώπους μας στο μάτι. Εδώ βλέπετε τις εκτιμήσεις, αυτό που υπάρχει το 2026 ως στοιχεία. Όπως σας είπα, αυτό που βλέπετε τώρα είναι μέχρι τις 13 Μαΐου. Τα στοιχεία που είδα πριν από λίγο δεν είναι διαφορετικά. Ο αριθμός των καμένων εκτάσεων είναι πολύ χαμηλός αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, μέχρι 1η Ιουλίου. Φυσικά όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία, και θα φτάσω σε αυτό σε λίγο, ο κίνδυνος ανεβαίνει σημαντικά. Και είναι ακριβώς αυτό που εννοώ. Εδώ βλέπετε τις εκτιμήσεις και βραχυπρόθεσμες αλλά και μεσοπρόθεσμες του Ευρωπαϊκού Συστήματος Παρακολούθησης Δασικών Πυρκαγιών, ή αλλιώς EFIS, με λατινικούς χαρακτήρες. Είναι ένα εργαλείο ελεύθερο στο οποίο μπορείτε να μπείτε και να δείτε ακριβώς αυτούς τους χάρτες. Αυτό που βλέπετε με πορτοκαλί είτε κόκκινο, όσο πιο έντονο είναι το χρώμα, τόσο σημαντικότερη είναι η διαφοροποίηση των θερμοκρασιών, και όπως βλέπετε είναι 2 διαφάνειες, η μία για Ιούνιο και Ιούλιο και η άλλη για Αύγουστο-Σεπτέμβρη. Όσο πιο έντονο το κόκκινο χρώμα, τόσο μεγαλύτερη είναι η απόκλιση προς τα πάνω του μέσου όρου των θερμοκρασιών για την περίοδο αυτή. Το οποίο σημαίνει ότι όσο μεγαλύτερη είναι η απόκλιση, τόσο μεγαλύτερος είναι και ο κίνδυνος πυρκαγιών, και νομίζω ότι αυτό ισχύει για τις χώρες του Νότου και για την Ελλάδα ιδιαίτερα, τουλάχιστον για τον Ιούλιο και για τον Αύγουστο. Φυσικά όλοι αυτοί οι χάρτες είναι πάρα πολύ δυναμικοί, γι' αυτό εδώ βλέπετε μια φωτογραφία της στιγμής και όχι μια εκτίμηση, αν θέλετε, η οποία είναι καταληκτική για την περίοδο του καλοκαιριού, όπως και του Σεπτεμβρίου. Αναφέρθηκε ο κύριος Αλεξάνδρου στην βοήθεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Πράγματι πρόκειται για 27 πληθυντικά μέσα, 22 αεροσκάφη και 5 ελικόπτερα. Από αυτά τα 4 αεροσκάφη είναι ήδη στην Ελλάδα, και τα οποία φυσικά είναι σε θέση να κινητοποιηθούν, όπως έχει γίνει πολλές φορές, σχεδόν κάθε καλοκαίρι από την Ελλάδα σε άλλες χώρες που το έχουν ανάγκη για να βοηθηθούν, και φυσικά όποτε δεν υπάρχει κάποιο αίτημα βοήθειας από άλλες χώρες, τότε χρησιμοποιείται και για τις ίδιες τις ανάγκες της Ελλάδας. Κάποιος πρέπει να σκεφτεί ότι ο αριθμός των πολιτικών μέσων της Ελλάδας είναι πολλές φορές περισσότερο από αυτό. Εδώ μιλάμε για ένα ευρωπαϊκό δίχτυ ευρωπαϊκής αλληλεγγύης που προστίθεται στον εθνικό στόλο. Η Ελλάδα έχει υποφεληθεί πολλές φορές από τη βοήθεια άλλων κρατών μελών για να αντιμετωπίσει πυρκαγιές, είτε με δυτικά μέσα, είτε φυσικά και με τμήματα πυροσβεστών, είτε πεζοπόρα, είτε με τη βοήθεια, με τη συνοδεία των οχημάτων. Όμως αντίστοιχα η ίδια η Ελλάδα είναι αρρωγός βοήθειας, έχει στείλει πάρα πολλές φορές βοήθεια σε χώρες που το έχουν ανάγκη, από την Πορτογαλία μέχρι την Κύπρο, και συνεχίζει και τον κάνει. Επομένως είναι και αρρωγός και φορέας αλληλεγγύης
και θα έλεγα, και δεν υπερβάλλω καθόλου σε αυτό, είναι έναν εκ των πρωταγωνιστών στην ευρωπαϊκή πολιτική προστασία, σε όλα τα επίπεδα, ακόμα και στον τομέα της νομοθετικής της μεταρρύθμισης, αν θέλετε. Εδώ κάτι το οποίο αναφέρθηκε, απλώς θα ήθελα να το αναλύσω, γιατί είναι πραγματικά ένα πρόγραμμα για το οποίο είμαστε εξαιρετικά περήφανοι. Για 5η χρονιά έχουμε το πρόγραμμα προεγκατάστασης, εξαιρετικά περήφανοι, γιατί είναι πραγματικά πολύ συμβολικό, η πραγματική αλληλεγγύη στην πράξη. Σημαίνει δηλαδή ότι χώρες προσφέρουν πυροσβέστες να προεγκατασταθούν σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα σε χώρες που το έχουν ζητήσει. Εδώ πρόκειται για την Ελλάδα, Ισπανία, Ιταλία, Γαλλία και Κύπρο, και Πορτογαλία, όπου οι πυροσβέστες αυτοί μένουν για 15 ή 30 μέρες και συνδράμουν τις εθνικές δυνάμεις. Το πρόγραμμα αυτό ξεκίνησε το 2022 και είναι πρωτοβουλία της Ελλάδας, του τότε Υπουργού της Ελλάδας Χρήστο Στυλιανίδη, μαζί με τον τότε Επίτροπο Κρίσεων Ευρωπαίο Επίτροπο Διαχείρισης Κρίσεων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ξεκίνησε με, αν θυμάμαι καλά, 235 πυροσβέστες και μετά από 5 χρόνια, τότε οι πυροσβέστες αυτοί ήταν μόνο στην Ελλάδα, πλέον το πρόγραμμα έχει διευρυνθεί, έχει τριπλασιαστεί σε αριθμό, όπως βλέπετε, με περισσότερες χώρες που προσφέρουν βοήθεια και πραγματικά δίνουν βοήθεια. Το έχουμε δει επανειλημμένως, έχουν εμπλακεί σε πολλές επιχειρήσεις και έχουν βοηθήσει να ζωθούν ζωές, περιουσίες όπως και το περιβάλλον. Στην Ελλάδα φέτος, αν θυμάμαι καλά, πάλι ο αριθμός είναι κοντά στις 250, οι οποίοι θα είναι τοποθετημένοι στην περιοχή της Νέας Μάκρης. Επίσης, νομίζω ότι υπάρχει ένα μικρόφωνο ανοιχτό, αν μπορείτε να το κλείσετε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, όπως και στην περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας. Τα βλέπετε άλλωστε και στο γράφημα. Από την άλλη, Έλληνες πυροσβέστες θα είναι προκατεστημένοι στη Γαλλία για να συνδράμουν τους εκεί Γάλλους συναδέλφους τους. Είναι η ελληνική αλληλεγγύη που σας προανέφερα. Πραγματικά είναι ένα πρόγραμμα για το οποίο είμαστε εξαιρετικά περήφανοι, βλέποντας το να μεγαλώνει χρόνο με το χρόνο, και ξέρετε, έχοντας ακούσει και ξένους πυροσβέστες που έχουν συμμετάσχει σε αυτό, είναι για αυτούς μια πολύ χρήσιμη εμπειρία. Πυροσβέστες οι οποίες, παραδείγματος χάρη, έρχονται από την Εστονία, για αυτούς διαχείριση πυρκαγιών, διαχείριση δασικών πυρκαγιών είναι κάτι στο οποίο δεν έχουν εμπειρία. Έχουν αντιθέτως εμπειρία περισσότερη σε πυρκαγιές στον αστικό ιστό. Επομένως, τα πρωτόκολλα, αν θέλετε, η διαλειτουργικότητα με άλλες δυνάμεις είναι κάτι για τους οποίους είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον και μάλιστα έχει οδηγήσει ακόμα και σε αλλαγές εθνικών πρωτοκόλλων όλη αυτή η εμπειρία. Πέρα από τη συζήτηση φυσικά των σχέσεων και του αισθήματος ευρωπαϊκής αλληλεγγύης και αδελφοσύνης. Κάτι άλλο υπάρχει στο κέντρο διαχείρισης εκτάκτων αναγκών που σας ανέφερα πριν, εδώ στις Βρυξέλλες. Κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού υπάρχει μια ομάδα εμπειρογνωμόνων που έρχεται να ενισχύσει το προσωπικό μας εδώ. Πρόκειται για εθνικούς εμπειρογνώμονες, οι οποίοι βοηθούν στην ανάλυση μιας κατάστασης, είναι σε θέση να δώσουν επιχειρησιακές συμβουλές, αλλά και φυσικά να αποδοποιήσουν τυχόν βοήθεια που θα ζητηθεί. Μεταξύ αυτών των εμπειρογνωμόνων θα υπάρχει και ένας από την Ελλάδα, όπως κάθε χρόνο άλλωστε, γιατί ακριβώς αυτή η εμπειρογνωμοσύνη είναι ιδιαίτερα επωφελής και για τους συναδέλφους εδώ, αλλά φυσικά και για όλες τις χώρες που ενδεχομένως δεν το έχουν ανάγκη. Το διάστημα αυτό που βλέπετε είναι 15 Ιουνίου με μέσα Σεπτεμβρίου. Λίγο παραπάνω είναι το διάστημα στο οποίο τα απαιτητικά μέσα είναι στη δράση των κρατών μελών, είναι από τις αρχές Ιουνίου μέχρι τα τέλη Σεπτεμβρίου ή ακόμη και λίγο παραπάνω, ανάλογα με τη χώρα. Φτάνοντας προς το τέλος της παρουσίασης, απλώς θέλω να ενισχύσω αυτό που υπόθηκε από τον κύριο Τσιόδρα και από τον συνάδελφό μου τον Λάμπρο Αλεξάνδρου. Εδώ πέρα έχουμε φτάσει στο κομμάτι, στην περίοδο της ανταπόκρισης, της απάντησης στις δασικές πυρκαγιές, φυσικά με την προετοιμασία που έχουμε κάνει
με την, αν θέλετε, προεγκατάσταση, με το leasing των αεροσκαφών. Πολύ σημαντικό είναι το κομμάτι της πρόληψης. Αναφέρθηκε η μεγάλη στρατηγική για την ετοιμότητα, η οποία έχει μια σειρά δράσεων, από την, αν θέλετε, ενίσχυση του αποθεματικού rescue μέχρι και τις εκτιμήσεις διαχείρισης κινδύνου των κρατών μελών. Υπάρχει μια σειρά δράσεων οι οποίες έχουν συμφωνηθεί με τα κράτη-μέλη να γίνουν. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω να αναφέρω 2-3 ακόμα πράγματα. Καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συνδιοργανώνει ασκήσεις στις οποίες συμμετέχουν εθνικές δυνάμεις πυρόσβεσης, αλλά ακόμα και από άλλες υπηρεσίες, ακριβώς έτσι ώστε να τρέξουν κάποια σενάρια. Επομένως, όταν θα βρεθούν όλες αυτές οι δυνάμεις το καλοκαίρι, είτε με προκατεστημένους πυροσβέστες, είτε με πρόσθετες πυροσβεστικές ομάδες, όταν υπάρχουν ακόμα μεγαλύτερες ανάγκες, να ξέρουν τι θα κάνουν επί του εδάφους. Επομένως, ξέρετε, είναι μια προσπάθεια η οποία εκτελήσεται όλο το χρόνο, όχι μόνο τους 4 μήνες του καλοκαιριού. Και φυσικά υπάρχουν άλλες δράσεις, οι οποίες χρηματοδοτεί η Επιτροπή. Η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα που ζήτησε να αξιολογηθεί το κομμάτι της ακριβώς πυροπροστασίας. Είναι κάτι το οποίο το έκανε πριν από 2 χρόνια. Είναι αυτό που λέμε αξιολόγηση από ομότιμους, δηλαδή ζήτησε από άλλες υπηρεσίες κρατών μελών πυροπροστασίας, πυροσβεστικής και με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να αξιολογήσουν το ελληνικό σύστημα και να δώσουν προτάσεις για τη βελτίωσή του. Είναι κάτι το οποίο έχει ήδη ολοκληρωθεί και μάλιστα τα αποτελέσματα έχουν ήδη δημοσιευθεί. Επομένως, είναι μια προσπάθεια η οποία θα συνεχιστεί, όπως σας είπα, είναι το μεγαλύτερο πακέτο υποστήριξης που έχει προσφέρει η Επιτροπή. Είμαι σίγουρος πως αυτή η προσπάθεια θα συνεχίσει τα επόμενα χρόνια και φυσικά είμαστε εξαιρετικά περήφανοι. Ευχόμαστε τα μέτρα αυτά να μην χρησιμεύσουν και να έχουμε νότινες περιόδους. Από την άλλη, είμαστε εξαιρετικά περήφανοι ότι ο ρόλος της Ευρώπης εδώ μεγαλώνει με τη συμφωνία και με την εκτίμηση των κρατών μελών. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιακουμή. Αυτό που προέκυψε από τα πρώτα λεπτά της παρουσίασής σας είναι η ανάγκη για περισσότερη Ευρώπη, όπως το τονίσατε και τώρα στο τέλος, που έρχεται να καλύψει λοιπόν τι κενά, αδυναμίες των κρατών μελών και όχι μόνο. Η αλήθεια είναι ότι παρόλο που ακούμε συχνά για τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Πολιτικής Προστασίας, που είναι το κεντρικό σύστημα συνεργασίας και αλληλεγγύης Ευρωπαϊκής Επιτροπής, για τη διαχείριση των κρίσεων, η διαχείριση των κρίσεων παραμένει σε μεγάλο βαθμό άγνωστος του όρος στους πολίτες, οι οποίοι δεν γνωρίζουν τις δυνατότητες, αλλά ακόμα και δεν γνωρίζουν και τη συμβολή του μηχανισμού για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Επίσης, εσείς αναφερθήκατε για τις εμπειρίες των πυροσβεστών. Όταν περιηγήθηκα στην ιστοσελίδα του μηχανισμού, διάβασα σχεδόν όλες τις συνεντεύξεις που έχουν δώσει και αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν αυτό που τονίσατε, ότι υπήρχαν πυροσβέστες που δεν είχαν καμία σχέση με χώρες όπως η Ισπανία και η Πορτογαλία, άρα δεν ήξερανε πώς σβήνουν τεράστιες δασικές πυρκαγιές. Ταυτόχρονα όμως μιλάγανε και με το ανθρώπινο το προφίλ, το πόσο τους αγκάλιαζαν οι ντόπιοι, οι οποίοι τους βλέπανε ως σωτήρες τους. Αυτό ήταν οι σωτήρες τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα με συγχωρήσετε για την πολυλογία. Προχωράμε. Ο Υπουργός Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας πριν από λίγες μέρες προειδοποίησε ότι οι μήνες Ιούλιος και Αύγουστος αναμένονται φέτος ιδιαίτερα δύσκολοι και ότι ενδέχεται να έχουμε νέα ρεκόρ θερμότητας. Οι ακραίες δασικές πυρκαγιές των τελευταίων χρόνων δεν μοιάζουν με αυτές που γνωρίζαμε στο παρελθόν. Είναι πιο γρήγορες, πιο απρόβλεπτες, έχουν άλλη ορμή και πολλές φορές δημιουργούν τις δικές τους ατμοσφαιρικές συνθήκες. Περνάμε στην επόμενη ομιλήτρια, την κυρία Ευαγγελία Αποστολοπούλου,
Αντιπύραρχο Γενικών Καθηκόντων Ευρωπαϊκού Μηχανισμού και Διεθνούς Συνδρομής του Εθνικού Συντονιστικού Κέντρου Επιχειρήσεων και Διαχείρισης Κρίσεων, ΕΣΚΕΔΙΚ. Έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που βρίσκομαι μαζί σας. Μ' ακούτε, έτσι? Ναι. Είπατε τι είναι το ΕΣΚΕΔΙΚ. Το Unit 4 είναι, το ΕΣΚΕΔΙΚ αποτελείται από Units. Το Unit 4 είναι το unit που ασχολείται με τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό, με την παροχή και την υποδοχή ξένης βοήθειας. Να κάνουμε share την παρουσίαση. Δεν ξέρω τι βλέπετε. Ναι. Αν θέλετε να τη βάλετε σε full screen. Σε full screen, ναι. Προσπαθώ. Δεν ξέρω γιατί δεν το κάνει. Το κάνει τώρα. Εντάξει. Τώρα βλέπετε. Μάλλον το περιμένουμε εμείς. Μάλλον το περιμένουμε λίγο ακόμα εμείς. Εντάξει είμαστε. Ναι. Ωραία. Ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Πολιτικής Προστασίας και το RescEU. Ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός είναι το πλαίσιο συνεργασίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είπαμε, τόσο για την πρόληψη όσο για την ετοιμότητα και την αντιμετώπιση των φυσικών και ανθρωπογενών καταστροφών. Και δημιουργήθηκε για να συνεργάζονται τα κράτη μεταξύ τους, γιατί όπως είπατε κι εσείς και όπως έχει υποθεί πολλές φορές, ένα κράτος μόνο του δεν τα καταφέρνει πάντα σε μεγάλες καταστροφές. Τα κράτη-μέλη είναι τα 27 της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουμε και τα συμμετέχοντα κράτη. Ενδεικτικά η Ισλανδία, το Μαυροβούνιο, η Βοσνία-Ερζεγοβίνη, η Μολδαβία, τα Σκόπια, η Σερβία, η Αλβανία, η Ουκρανία, η Νορβηγία και η Τουρκία. Ο Μηχανισμός Πολιτικής Προστασίας υποστηρίζεται από 3 σκέλη, από το γνωστό μας ERCC, που ανέφερε ο προηγούμενος ομιλητής, που είναι το επιχειρησιακό κέντρο του μηχανισμού, που κάνει την κινητοποίηση και τον συντονισμό της διεθνούς βοήθειας παγκοσμίως και λειτουργεί βέβαια 24/7. Το κοινό σύστημα επικοινωνίας και πληροφόρησης, το γνωστό SESIS, είναι μια πλατφόρμα μέσα από την οποία γίνεται η επικοινωνία και η πληροφόρηση όλων των κρατών για όλες τις έκτακτες ανάγκες σε πραγματικό χρόνο και βέβαια έχει τις ομάδες επέμβασης, τις μονάδες πολιτικής προστασίας και τις μονάδες τεχνικής υποστήριξης με τους διαθέσιμους πόρους. Δηλαδή οι άνθρωποι που σε τελική ανάλυση μεταβαίνουν στα συμβάντα. Η Ευρωπαϊκή Εθελοντική Δεξαμενή, το pool που λέμε, είναι πόροι που συμμετέχουν στο Μηχανισμό Πολιτικής Προστασίας. Τα κράτη δηλαδή διαθέτουν εθελοντικά πόρους, ικανότητες, όπως θέλετε να το πείτε, για να αντιμετωπίσουν καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Η δεξαμενή αυτή περιλαμβάνει πόρους όπως ομάδες αστικής έρευνας και διάσωσης, ικανότητες δασοπυρόσβεσης, ιατρικές ομάδες έκτακτης ανάγκης, εξοπλισμό, καθαρισμού νερού, μονάδες άντλησης υγρών υψηλής χωρητικότητας κλπ. Οι πόροι αυτή της δεξαμενής είναι καταχωρημένοι στο SESIS, που είπαμε ότι είναι το σύστημα επικοινωνίας και είναι διαθέσιμοι για ανάπτυξη παγκοσμίως κατόπιν αιτήματος. Δηλαδή μια χώρα ζητάει βοήθεια και οι χώρες που έχουν τους κατάλληλους πόρους τους διαθέτουν εθελοντικά, το τονίζω αυτό, για αντιμετώπιση. Αυτοί οι πόροι δεν είναι απλώς οτιδήποτε, είναι πιστοποιημένοι, δηλαδή δεν είναι κάτι έολο, είναι πιστοποιημένες ομάδες που αξιολογούνται αυτές οι ομάδες σε ασκήσεις που όπως έχουμε πει ότι γίνονται κάθε χρόνο και είναι πόροι που είναι αυτάρκεις για αρκετές ημέρες και διαλειτουργικοί όσον αφορά τις διαδικασίες και την τεχνική υποδομή. Το βασικό προσωπικό των πόρων εκπαιδεύεται, είπαμε, μέσω του μηχανισμού συχνά. Το 2019, για να φτάσουμε στο RescEU, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ο εθελοντισμός ή οι ad hoc προσφορές, ad hoc είναι σε κάθε περίπτωση ξεχωριστά,
δεν διασφαλίζει πάντοτε τις επαρκείς ικανότητες, τους επαρκείς πόρους δηλαδή, για να καλυφθούν οι βασικές ανάγκες των ανθρώπων που πλήττονται από καταστροφές. Γι' αυτό έφτιαξε το RescueU, το οποίο φτιάχθηκε για να ξεπεραστούν αυτές οι ανεπάρκειες. Αναβάθμισε λοιπόν τον μηχανισμό πολιτικής προστασίας, θεσπίζοντας το RescueU με την τροποποιητική, τώρα αυτή είναι η νομοθεσία, αν θέλετε να την ξέρετε, 1313 του 2003 και την απόφαση 420 του 2019, όπου οι κανόνες για την εφαρμογή της καθορίζονται με την εκτελεστική απόφαση 1310 του 2019. Αυτά μπορείτε να τα βρείτε στην νομοθεσία, είναι ελεύθερη. Δημιουργήθηκε σαν ένα στρατηγικό απόθεμα δεξαμενή ευρωπαϊκών ικανοτήτων. Το ικανοτήτων, αν θέλετε να το λέμε πόρους, για να το καταλαβαίνετε καλύτερα, και αποθεμάτων αντιμετώπισης καταστροφών που ενεργοποιείται από την Επιτροπή μέσω του ERCC σαν λύση έσχατης ανάγκης. Όταν δηλαδή όλες οι άλλες επιλογές έχουν εξαντληθεί. Δεν είναι συμπληρωματικές, είναι λύση έσχατης ανάγκης. Η Επιτροπή καθορίζει τις ικανότητες από τις οποίες απαρτίζεται το RescueU, λαμβάνοντας υπόψη τους εντοπιστέντες και αναδυόμενους κινδύνους, τις συνολικές ικανότητες και τις ελλείψεις σε επίπεδο ένωσης, ιδίως σε ό,τι αφορά την εναέρια δασοπυρόσβεση, που μας αφορά σαν χώρα, τα χημικά, τα βιολογικά, ραδιολογικά και πυρηνικά συμβάντα, την επίγουσα ιατρική αντιμετώπιση, καθώς και τις μεταφορές και τους υλικοτεχνικούς πόρους. Και σε αυτή την περίπτωση, όπως και στο pool, στην εθελοντική δεξαμενή, η Επιτροπή καθορίζει απαιτήσεις ποιότητας για τους πόρους που ανήκουν στο RescueU. Οι απαιτήσεις ποιότητας βασίζονται συνήθως σε καθιερωμένα διεθνή πρότυπα, εφόσον υπάρχουν τέτοια πρότυπα για τις ανάγκες, ας πούμε INSARAG, διάφορα άλλα πρότυπα. Όλες οι δαπάνες και οι πόροι του RescueU καλύπτονται πλήρως από την ενωσιακή χρηματοδότηση, στο πλαίσιο της οποίας η Ευρωπαϊκή Επιτροπή διατηρεί τον επιχειρησιακό έλεγχο των εν λόγω μέσων και είναι εκείνη που αποφασίζει για την ανάπτυξή τους. Τα αποθέματα RescueU φιλοξενούνται σήμερα σε στρατηγικές τοποθεσίες σε 22 κράτη-μέλη και βέβαια και στην Ελλάδα. Οι ικανότητες αυτές μπορούν να χρησιμοποιούνται για εκάστοτε εθνικούς σκοπούς, μόνο όταν δεν χρησιμοποιούνται ή δεν είναι απαραίτητες για επιχειρήσεις αντιμετώπισης καταστροφών στο πλαίσιο του μηχανισμού της Ένωσης. Για να σας το εξηγήσω αυτό. Διαθέτουμε τους πόρους μας ως χώρα, τους έχουμε διαθέσιμους, μπορούμε να τους χρησιμοποιούμε σαν χώρα για τα δικά μας συμβάντα, αλλά όταν μας ζητηθεί πρέπει να τα στείλουμε, να δώσουμε αυτή τη βοήθεια όταν μας ζητηθεί από τον μηχανισμό. Βέβαια, έχουμε, όταν οι χώρες καταστάσεις έκτακτης ανάγκης ή ανωτέρα βία, σε εξαιρετικές περιπτώσεις, δηλαδή δεν μας επιτρέπει να διαθέσουμε αυτούς τους πόρους, τους χρησιμοποιούμε για εθνικούς σκοπούς, και ενημερώνουμε εγκαίρως την Επιτροπή ότι δεν θα μπορέσουμε να διαθέσουμε αυτούς τους πόρους. Για παράδειγμα, αν έχουμε στην Ελλάδα κάθε πρωί διαθέτουμε 2 Καναντέρ, 4-15. Εάν όμως έχουμε 60 πυρκαγιές στη χώρα, που δεν είναι φανταστικό νούμερο, έχει τύχει να έχουμε 60 πυρκαγιές στη χώρα και βλέπουμε ότι είναι μεγάλες και θα κρατήσουν μέρες, ενημερώνουμε την Επιτροπή ότι τα κάνουμε μη διαθέσιμα, αυτούς τους πόρους τους κάνουμε μη διαθέσιμους, γιατί δεν θα μπορέσουμε να τους στείλουμε για βοήθεια στην Ευρώπη, γιατί θα τους χρειαστούμε για την εσωτερική κατανάλωση. Επίσης, μπορεί να είναι μη διαθέσιμα γιατί πρέπει να συντηρηθούν, αεροπλάνα είναι, γιατί πρέπει να επισκευαστούν και γιατί για διάφορους άλλους λόγους. Εδώ έχουμε ένα χάρτη, όπως έδειξε και ο κύριος πριν, ότι τι πόρους διαθέτει κάθε χώρα στο RescueU. Η Ελλάδα διαθέτει τα Καναντέρ και η ιατρική βοήθεια. Λοιπόν, οι δεξαμενοί των πόρων του μηχανισμού, οι οποίοι μπορεί να ανήκουν ή να νοικιάζονται από τα κράτη-μέλη ή τα συμμετέχοντα κράτη, φιλοξενούνται σε εγκαταστάσεις αυτών, αλλά χρηματοδοτούνται πλήρως από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, τα αεροπλάνα μας τα έχουμε εμείς εδώ, αλλά όταν είναι διαθέσιμα, χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η τελική απόφαση για την κινητοποίησή τους λαμβάνεται από το ERCC
και η χώρα που τα φιλοξενεί δεν μπορεί να αρνηθεί την κινητοποίησή τους, εκτός από εξαιρέσεις. Όπως είπαμε, εάν πρέπει να αρνηθεί την κινητοποίησή τους, πρέπει να το κάνει εγκαίρως. Εάν έχουμε πολλές φωτιές, εάν είναι σε συντήρηση τα αεροπλάνα, για διάφορους λόγους, για συγκεκριμένους λόγους. Οι πόροι μπορούν να χρησιμοποιούνται εντωμεταξύ για εθνικούς σκοπούς μόνο όταν δεν χρησιμοποιούνται, το είπαμε αυτό. Δηλαδή εμείς εδώ που έχουμε τα Canadair τα χρησιμοποιούμε για τις δικές μας φωτιές, αλλά αν χρειαστεί, εφόσον τα έχουμε διαθέσιμα, πρέπει να τα διαθέσουμε, δεν μπορούμε να αρνηθούμε την κινητοποίησή τους. Και δεν περιλαμβάνει μόνο επιχειρησιακούς πόρους, αλλά και είδη βοήθειας σε είδος. Όπως μπορούμε να στείλουμε ιατρικά, να στείλουμε φάρμακα, μπορούμε δηλαδή να διαθέσουμε στο Rescue είδη που χρειάζεται μια χώρα που βρίσκεται σε ανάγκη. Για παράδειγμα, ας πούμε τώρα που έγινε ο σεισμός, δεν μου έρχεται τώρα η χώρα. Αυτό είναι το Rescue. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε. Δεν σας ακούμε. Κυρία Εγγλέζου, δεν σας ακούμε. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά τις ερωτήσεις θα τις κάνουμε στο τέλος, αφού θα ολοκληρώσουν όλοι οι ομιλητές τις παρεμβάσεις τους. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσίαση. Φωτίσατε την αποστολή και τη λειτουργία του ΕΣΚΕΔΙΚ. Προχωράμε. Εχθές εκδηλώθηκαν 48 αγροδασικές πυρκαγιές, από τις οποίες οι 40 αντιμετωπίστηκαν άμεσα. Σήμερα μέχρι το μεσημέρι είδα ότι υπήρχαν φωτιές στους νομούς Χαλκιδικής, Θεσσαλονίκης, Κιλκής, Καρδίτσας, Μαγνησίας, Φθιώτιδας, προς το απόγευμα και στην Εύβοια, στη Μεσσηνία και στον τομέα της Δυτικής Αττικής. Τον Αύγουστο του 2021, σε ένα βίντεο που πάνω από το μέτωπο της πυρκαγιάς στη Βαριμπόπη, που ανατήθηκε στον επίσημο λογαριασμό της πολεμικής αεροπορίας στο Twitter, το μήνυμα έγραφε «Συνεχίζουμε για όσο χρειαστεί». Δίνω τον λόγο στον κύριο Παναγιώτη Τσαϊρίδη, επισμηναγό στην 383 μοίρα ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης της 113 πτέρυγας μάχης της πολεμικής αεροπορίας. Έχετε τον λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο επισμηναγός υπτάμενος Παναγιώτης Τσαϊρίδης. Όπως είπατε, ανήκω στην πολεμική αεροπορία και συγκεκριμένα στην 383 μοίρα ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης, η οποία εδρεύει στη Θεσσαλονίκη και ουσιαστικά αποτελεί την έδρα των πυροσβεστικών αεροσκαφών Canadair CL415 που συμμετέχουν και στο πρόγραμμα Rescue. Υπηρετώ στη μοίρα τα τελευταία 16 χρόνια ως κυβερνήτης σε αεροσκάφη CL415 και έχω συμμετάσχει σε πολλές αποστολές αεροπυρόσβεσης και διεθνείς αποστολές και αποστολές Rescue. Στο πλαίσιο της σημερινής εκδήλωσης, η δική μου εισήγηση θα επικεντρωθεί κυρίως στο ρόλο της πολεμικής αεροπορίας, καθώς και στην επιχειρησιακή εφαρμογή του Rescue, όπως αυτή αποτυπώνεται στο επίπεδο το δικό μας, δηλαδή των υπτάμενων πληρωμάτων που συμμετέχουν και εκτελούν την αποστολή Rescue. Στόχος μου είναι να καταδείξω τι σημαίνει πρακτικά η μετάβαση από την πολιτική απόφαση δύο κρατών και κάποιου κράτους που ζητάει βοήθεια και το συντονισμό του ERCC, έως την πλήρη ανάπτυξη δύο πυροσβεστικών αεροσκαφών σε έδαφος άλλου κράτους, καθώς και ποιες είναι οι ιδιαίτερες απαιτήσεις και προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Αρχικά θα ήθελα να ξεκινήσω αναφέροντας τον καθοριστικό ρόλο της πολεμικής αεροπορίας στο μηχανισμό Rescue. Η πολεμική αεροπορία διαθέτει τα υπτάμενα πληρώματα, την εκπαίδευσή τους, το τεχνικό προσωπικό συντήρησης και τα επιχειρησιακά μέσα για την εναέρια αεροπυρόσβεση. Επομένως, όταν ακούτε ότι η Ελλάδα συνδράμει άλλη χώρα με αεροσκάφη, για παράδειγμα στην Πορτογαλία ή τη Γαλλία, αξίζει να γνωρίζετε ότι τα πληρώματα που επιχειρούν στον ξένο ουρανό είναι Έλληνες πιλότοι της πολεμικής αεροπορίας με ελληνικά αεροσκάφη και είναι σημαντικό να το τονίσουμε αυτό, γιατί πολλοί άνθρωποι μπερδεύονται. Η εμπειρία των ελληνικών πληρωμάτων στην αεροπυρόσβεση θεωρείται ιδιαιτέρως σημαντική και έχει αναγνωριστεί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο,
Στο πλαίσιο του Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ελλάδα συμμετέχει από το 2019, όπως ακούσαμε και προηγουμένως, στο πρόγραμμα RescueU, το οποίο δημιουργήθηκε για την αντιμετώπιση μεγάλων φυσικών καταστροφών, όταν τα εθνικά μέσα των κρατών μελών δεν επαρκούν. Στο πλαίσιο του RescueU, λοιπόν, η Ελλάδα έχει δεχθεί πολλές φορές βοήθεια, έχει γίνει αποδέκτης βοήθειας μέσω του μηχανισμού. Το πρόγραμμα έχει ενεργοποιηθεί από το 2019 αρκετές φορές για πυρκαγιές στην Αθήνα, την Πελοπόννησο, την Εύβοια, τη Ρόδο, αλλά και σε άλλες περιοχές της ελληνικής επικράτειας, ενώ η μεγαλύτερη επιχείρηση εναέριας αεροπυρόσβεσης RescueU μέχρι σήμερα υπήρξε αυτή της πυρκαγιάς στο δάσος της Δαδιάς, στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης το 2023, όπου 11 αεροσκάφη από 6 διαφορετικά κράτη συνέδραμαν στη συγκεκριμένη επιχείρηση. Όπως αντιλαμβάνεστε, λοιπόν, όταν μιλάμε για μια μεγάλη πυρκαγιά που εκδηλώνεται στην Ελλάδα, ο ελληνικός εναέριος χώρος πάνω από τη Συμβάν μπορεί να φιλοξενήσει μέσα και πληρώματα πολλών διαφορετικών κρατών. Έχουμε επιχειρήσει πολλές φορές δίπλα στα ελληνικά Καναντέρ, μαζί με ιταλικά, γαλλικά, ισπανικά, κροάτικα, υπερασπιζόμενοι όλοι τον ελληνικό εναέριο χώρο, και άλλα ευρωπαϊκά πληρώματα που έφτασαν στη χώρα μας για την κατάσβεση κάποιας πυρκαγιάς. Ισχύει ωστόσο και το αντίστροφο. Η Ελλάδα, εκτός αποδέκτης βοήθειας, έχει υπάρξει πολλές φορές και πάροχος συνδρομής σε περιστατικά εκτεταμένων πυρκαγιών. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι μόνο το 2025 η Ελλάδα και η 383 ανέπτυξε εναέρια μέσα πυρόσβεσης μέσω του μηχανισμού σε Πορτογαλία, Αλβανία και Βόρεια Μακεδονία. Ελληνικά αεροσκάφη Καναντέρ έχουν επιχειρήσει διαχρονικά σε δεκάδες διεθνείς αποστολές αεροπυρόσβεσης στην Κύπρο, την Πορτογαλία, το Ισραήλ, τη Γαλλία, την Ιταλία, την Αλβανία, αλλά και άλλες χώρες. Παράλληλα, πέρα από την παροχή βοήθειας, όπως ακούσαμε και προηγουμένως, η Ελλάδα είναι μία από τις χώρες που στο πλαίσιο του RescueU θα λάβει 2 νέα αεροσκάφη Canadair 515 με 100% χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συγκεκριμένα η χώρα μας συγκαταλέγεται στις 6 χώρες, μαζί με την Κροατία, τη Γαλλία, την Ιταλία, την Πορτογαλία και την Ισπανία, που ουσιαστικά θα διαθέτουν τον μόνιμο στόλο RescueU Canadair, που θα συγκροτηθεί με 12 νέα αμφίβια αεροσκάφη Canadair 515. Η Ελλάδα, με άλλα λόγια, βρίσκεται στο σκληρό πυρήνα της ευρωπαϊκής εναέριας αεροπυρόσβεσης. Τώρα θα ήθελα να σας περιγράψω στη συνέχεια τα στάδια που ακολουθούνται και τις προκλήσεις μιας τέτοιας αποστολής RescueU, από τη λήψη της εντολής έως την πλήρη επιχείρηση πάνω από την πυρκαγιά. Όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, η διαδικασία για μια αποστολή στα πλαίσια του μηχανισμού RescueU αρχικά ενεργοποιείται κατόπιν αιτήματος συνδρομής κάποιου κράτους που χρειάζεται τη βοήθεια μέσω του μηχανισμού. Η σχετική εντολή σε εμάς, τα πληρώματα, φτάνει μέσω του ESCIDIC του Unit 4 και με τη λήψη της εντολής ξεκινά από εμάς η φάση της προετοιμασίας της αποστολής, η οποία όμως διέπεται από αυστηρά καθορισμένα χρονικά πλαίσια. Συγκεκριμένα, από τη στιγμή που θα λάβουμε την εντολή, η έναρξη της ανάπτυξης και απογείωσης των αεροσκαφών πρέπει να πραγματοποιηθεί εντός των 24 ωρών για μακρινές αποστολές, παραδείγματος χάρη Γαλλία, Ισπανία, Πορτογαλία, ενώ στις περιπτώσεις διασυνοριακών πτήσεων ή πτήσεων προς γειτονικά κράτη, όπως για παράδειγμα η Αλβανία ή η Βουλγαρία, το χρονικό περιθώριο περιορίζεται ακόμα περισσότερο στις 3 ώρες. Οι ετοιμότητες αυτές τηρούνται για 2 αεροσκάφη Canadair από 1η Ιουνίου μέχρι και 31η Οκτωβρίου. Πρόκειται ουσιαστικά για δεσμεύσεις χρονικές, τις οποίες σαφέστατα και οφείλουμε να ακολουθούμε και οι οποίες αποτελούν προϋπόθεση για την αξιοπιστία της χώρας μας στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό. Τώρα, εντός του περιορισμένου αυτού χρόνου, από τη στιγμή που δοθεί εντολή, απαιτείται από εμάς η λήψη μιας σειράς κρίσιμων αποφάσεων. Καταρχάς, καθορίζεται η σύνθεση της αποστολής. Τα αεροσκάφη, τα πληρώματα, το τεχνικό προσωπικό, ο εξοπλισμός και τα αναγκαία ανταλλακτικά που θα μεταφερθούν. Γιατί μια αποστολή αεροπυρόσβεσης στο εξωτερικό συγκροτείται ως αυτοτελής επιχειρησιακή μονάδα ικανή να λειτουργήσει μακριά από τη βάση της. Ακολουθεί συνέχεια ο σχεδιασμός της πτήσης. Ενδεικτικά να σας αναφέρω, αξιολογούμε τις καιρικές συνθήκες καθ' όλη τη διαδρομή. Καθορίζουμε ενδιάμεσες στάσεις και τα αεροδρόμια προσγείωσης και προγραμματίζουμε ανεφοδιασμούς καυσίμων. Δεδομένου ότι τα πυροσβεστικά αεροσκάφη είναι σχεδιασμένα κυρίως για την επιχειρησιακή αποστολή της πυρόσβεσης και όχι για υπερπτήσεις μεγάλων αποστάσεων, για μεγάλα ταξίδια δηλαδή, να σας δώσω να καταλάβετε, αυτό προϋποθέτει λεπτομερή σχεδιασμό κάθε επιμέρους σταθμού της διαδρομής.
Έτσι λοιπόν το σύνολο όλων αυτών των παραμέτρων που πρέπει να σχεδιάσουμε και να λάβουμε υπόψη πρέπει να καθοριστεί και να οριστικοποιηθεί μέσα σε αυτό το χρονικό πλαίσιο που προαναφέρθηκε. Και η ταχύτητα και η ακρίβεια της προετοιμασίας αποτελούν ουσιαστικά την προϋπόθεση για την επιτυχία της αποστολής. Τώρα, αφού φτάσουμε στη χώρα της υποδοχής που μας έχει φωνάξει, τα πληρώματα καλούνται συχνά να επιχειρήσουν σε ένα άγνωστο γεωγραφικά περιβάλλον, του οποίου η μορφολογία επιβάλλει πολλές φορές διαφορετικές τεχνικές και διαδικασίες από ό,τι στον ελλαδικό χώρο. Ένα τέτοιο χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η περίπτωση της Πορτογαλίας, όπου ο έντονος σχηματισμός του Ατλαντικού ωκεανού καθιστά την υδρολειψία από τη θάλασσα πρακτικά αδύνατη και ως εκ τούτου η υδρολειψία των αεροσκαφών μας πραγματοποιείται κυρίως από ποτάμια περιορισμένου πλάτους. Αυτή είναι μια διαδικασία που απαιτεί ουσιαστικά διαφορετική τεχνική προσέγγιση σε σχέση με την υδρολειψία σε ανοιχτό θαλάσσιο πεδίο ή σε μεγάλες λίμνες, οι οποίες είναι σχεδόν παντού διαθέσιμες στην ελληνική επικράτεια, και η δε προσαρμογή του πληρώματος πρέπει να επιτευχθεί επί του πεδίου, εντός ελαχίστου χρόνου. Έτσι, σε μια αποστολή ρεσκιγιού, καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε όχι μόνο την πυρκαγιά αυτή καθ' αυτή, όπως έχουμε αντιμετωπίσει στην Ελλάδα πάρα πολλές φορές, αλλά και τις ιδιαιτερότητες ενός μη οικείου επιχειρησιακού πεδίου. Παράλληλα, σε μια εκτεταμένη πυρκαγιά επιχειρούν ταυτόχρονα πληρώματα διαφορετικής εθνικότητας, διαφορετικής γλώσσας και διαφορετικής προέλευσης. Ορισμένα ανήκουν σε στρατιωτικούς φορείς όπως εμείς, ενώ άλλα ανήκουν σε ιδιωτικούς φορείς και εταιρείες που παρέχουν υπηρεσίες για λογαριασμό κρατών. Η διαφορετικότητα αυτή πολλές φορές συνεπάγεται αποκλίσεις σε επίπεδο επιχειρησιακής κουλτούρας, εκπαίδευσης και διαδικασιών. Παρά όμως τις όποιες διαφορές μπορεί να έχουμε μεταξύ μας, εντός ελαχιστού χρόνου θα πρέπει να συγκροτήσουμε ένα ενιαίο επιχειρησιακό σύνολο με κοινό σκοπό, την κατάσβεση του μετώπου. Και στην πράξη, ο συντονισμός μεταξύ των πληρωμάτων επιτυχάνεται σε πάρα πολλές περιπτώσεις απευθείας εν πτήση μέσω της επικοινωνίας του ασυρμάτου στο πεδίο της επιχείρησης. Η δυνατότητα ασφαλούς συνεργασίας υπό τέτοιες συνθήκες οφείλεται κυρίως στην τυποποίηση των διαδικασιών. Έχουμε τυποποιήσει με τα χρόνια κάποιες διαδικασίες, στην κοινή φρασιολογία και στους κοινούς κανόνες ασφαλείας που έχει αναπτύξει με τα χρόνια η ευρωπαϊκή συνεργασία μέσω του μηχανισμού Rescue, αλλά και μέσω των υπόλοιπων διεθνών συνεργασιών που έχουμε κάνει. Η τυποποίηση αυτή αποτελεί ουσιαστικά την προϋπόθεση για την ασφαλή επιχείρηση των πληρωμάτων που ενδέχεται να συνεργάζονται στο πεδίο για πρώτη φορά. Η πλέον όμως απαιτητική παράμετρος της αποστολής αφορά τη διαχείριση του εναερίου χώρου επάνω στο συμβάν. Σκεφτείτε ότι σε μια μεγάλη έκταση πυρκαγιά ενδέχεται να επιχειρούν ταυτόχρονα παραπάνω από 20 πτυτικά μέσα, αεροσκάφη και ελικόπτερα διαφορετικών τύπων και διαφορετικών προελεύσεων. Πετάμε σε χαμηλά ύψη, συνεχούς κύκλους ρήψεων. Το επιχειρησιακό αυτό περιβάλλον επιβαρύνεται ακόμα περισσότερο από το μικροκλίμα της ίδιας της πυρκαγιάς, τον πυκνό καπνό που περιορίζει δραστικά την ορατότητα, θερμικά ρεύματα, ισχυρούς ανέμους που ενδέχεται να πνέουν στην περιοχή, και όλο αυτό επηρεάζει ακόμα περισσότερο την όλη αποστολή. Υπό τις συνθήκες αυτές, η διατήρηση πλήρους επίγνωσης της θέσης και της κίνησης κάθε πτυτικού μέσου αποτελούν την κρισιμότερη παράμετρο για την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα της επιχείρησης. Γιατί δεν αρκεί μόνο να είμαστε ασφαλείς, αλλά πρέπει να είμαστε και αποτελεσματικοί. Κλείνοντας, θα ήθελα να σταθώ σε μια ευρύτερη διαπίστωση. Η κλιματική κρίση, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, έχει διαμορφώσει ένα νέο απαιτητικότερο επιχειρησιακό περιβάλλον με πυρκαγιές μεγαλύτερης έντασης και διάρκειας, που ολοένα και συχνότερα υπερβαίνουν τις δυνατότητες των εθνικών μέσων. Η αποτελεσματικότητα της ευρωπαϊκής αεροπυρόσβεσης δεν στηρίζεται πλέον σε μεμονωμένα αεροσκάφη ή σε επιμέρους εθνικούς στόλους, αλλά στην ικανότητα πληρωμάτων διαφορετικής προέλευσης να λειτουργούν ως ένα ενιαίο επιχειρησιακό σύνολο. Υπό αυτές τις συνθήκες, μηχανισμοί όπως το Rescue δεν αποτελούν πολυτέλεια, αλλά αναγκαιότητα. Η πολεμική αεροπορία με την επιχειρησιακή της εμπειρία αποτελεί και το έχει αποδείξει ενεργό συντελεστή αυτού του πλέγματος αλληλεγγύης, τόσο ως αποδέκτης, αλλά όσο και ως πάροχος συνδρομής προς τα υπόλοιπα κράτη-μέλη, και αυτή ουσιαστικά είναι και η έμπρακτη διάσταση της ευρωπαϊκής αλληλεγγύης, όχι ως μια αφηρημένη έννοια, λέμε γενικότητες, αλλά ως μια ουσιαστική συνεισφορά
αεροσκαφών, ανθρώπων, πληρωμάτων που αναπτύσσονται για την προστασία μιας χώρας που δεν είναι η δική τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τσαΐριδη, που μοιραστήκατε την εμπειρία σας σε επιχειρήσεις, αλλά και μας δώσατε και πάρα πολλές πληροφορίες για τη σύνδεση της πολεμικής αεροπορίας με το Rescue. Οφείλω να πω ότι μάθα πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να ενημερώσω το κοινό ότι θα δοθούν βεβαιώσεις παρακολούθησης, θα μπει το link στο σύνδεσμο στη συνομιλία της συνάντησης. Τώρα περνάμε στον τελευταίο μας ομιλητή. Ποιο είναι το θεσμικό πλαίσιο πρόληψης και διαχείρισης των δασικών πυρκαγιών και ποιες είναι οι σύγχρονες προσεγγίσεις για την προστασία και βιώσιμη διαχείριση του φυσικού περιβάλλοντος. Καλό να λάβει τον λόγο ο κύριος Ηλίας Τσιρίτης, συντονιστής δράσεων για δασικές πυρκαγιές από το WWF Ελλάς. Καλησπέρα σας και από εμένα, από το WWF Ελλάς. Να μοιραστώ την οθόνη μου. Για να... Νομίζω ότι είμαστε εντάξει με την παρουσίαση, σωστά? Δεν τη βλέπω ακόμα. Ίσως αργεί λίγο να την ανεβάσεις. Ναι, είμαστε εντάξει. Ωραία, ωραία. Θα μιλήσουμε λίγο για τα βήματα στη χώρα μας σχετικά με την πρόληψη των δασικών πυρκαγιών, ξεκινώντας ότι η Ελλάδα είναι μια δασοσκεπής χώρα. Περίπου το 50% της χώρας καλύπτεται από δάση και δασικές εκτάσεις, άρα είναι φυσιολογικό να έχουμε και πρόβλημα με τις δασικές πυρκαγιές. Και το χαρακτηριστικό με την Ελλάδα ότι έχουμε πάρα πολύ πλούσια βιοποικιλότητα και υψηλό ενδυμισμό. Άρα, ό,τι καταστρέφεται από δασικές πυρκαγιές στη χώρα μας είναι αρκετά πολύτιμο, καθώς έχουμε τον δεύτερο υψηλότερο ενδυμισμό στην Ευρώπη και 300 από τα είδη χλωρίδας που έχουμε θεωρούνται σπάνια και απειλούμενα. Άρα, όσον αφορά και τους ποιοτικούς όρους σε μια χώρα που εμφανίζονται δασικές πυρκαγιές, είναι πάρα πολύ σημαντική η χώρα μας, παρότι είναι μικρή. Και μπορεί και μερικές φορές οι καμένες εκτάσεις να μοιάζουν λίγες, αλλά είναι πάρα πολύ πολύτιμες. Κάποια βασικά δεδομένα για να δούμε λίγο μια αίσθηση του τι γίνεται σε αυτή τη χώρα. Περίπου 10.000 ενάρξεις δασικών πυρκαγιών και καλύτερα πυρκαγιών υπαίθρου το χρόνο, με 95% ανθρωπογενή αιτία. Αυτό ισχύει για όλη την Ευρώπη σχεδόν και ειδικά για τις χώρες Μεσογείου. Όπως είπε και ο κ. Γιακουμής, 500.000 στρέμματα κάθε χρόνο περίπου στο μέσο όρο. Αλλά εδώ πρέπει να προσέξουμε λίγο ότι τα τελευταία χρόνια εμφανίζονται πάρα πολλές εκτάσεις, οι οποίες είναι καμένες πολλαπλές φορές μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, περιορίζοντας την φυσική αναγέννηση των οικοσυστημάτων αυτών. Άρα πρέπει να εστιάσουμε και σαν Μεσόγειος αλλά και στην Ευρώπη στις πολλαπλά καμένες εκτάσεις. Και όταν συμβαίνουν καταστροφές συνεχόμενα σε σύντομο χρονικό διάστημα σε μια περιοχή, εκεί αρχίζουν και τα οικολογικά προβλήματα. Περίπου το 70% των πόρων πάνε στην καταστολή και το 30% στην πρόληψη. Δυστυχώς, ακόμα έχουμε ένα κατασταλτικό σύστημα και ως προς την διάθεση των πόρων. Είδαμε και πριν και τις ευρωπαϊκές πολιτικές ότι εστιάζουν περισσότερο, η πρώτη αντίδραση της Ευρώπης είναι περισσότερο στην καταστολή, αλλά έχουμε και καινούργιες εξελίξεις όσον αφορά την πρόληψη και την ολιστική αντιμετώπιση δασικών πυρκαγιών, και μια δασική υπηρεσία η οποία καλείται να φέρει το βάρος της πρόληψης, η οποία υστερεί σε προσωπικό και μέσα και δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά που πρέπει να κάνει. Για πολλά χρόνια τα ευρωπαϊκά κράτη, μεταξύ των αυτών και η δικιά μας χώρα, εστίασαν τις προσπάθειές τους στην καταστολή, θεωρώντας ότι με τα καινούργια στραφτερά ελικόπτερα μπορούμε να βρούμε τη λύση. Δυστυχώς όμως η καταστολή έχει ωραία που συχνά ξεπερνιούνται και τα έχουμε δει στις καταστροφές στην Πορτογαλία, στη Γαλλία, στην Ελλάδα και οδηγούν τον μηχανισμό δασοπυρώσεως από διοργάνωση. Όλο αυτό λοιπόν έχει δημιουργήσει ένα τεράστιο διάλογο στην Ευρώπη όσον αφορά το ρόλο της πρόληψης για την υποβοήθηση της καταστολής. Και δεν μπορούμε να έχουμε αποτελεσματική καταστολή αν δεν συνοδεύεται από ένα συστηματικό σχεδιασμό της πρόληψης που να μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης καταστροφικών πυρκαγιών μεγάλης έντασης. Γι' αυτό το λόγο, τον Μάρτιο του 2026, τον προηγούμενο Μάρτιο, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ανακοίνωσε μια νέα πολιτική ολιστικής προσέγγισης για τις δασικές πυρκαγιές, όπου να καλύπτει όλα τα στάδια των δασικών πυρκαγιών.
την πρόληψη, την ετοιμότητα, την ανταπόκριση και την αποκατάσταση και φαίνεται ότι θα υπάρξουν εξελίξεις στο μέλλον όσον αφορά μια ενιαία ευρωπαϊκή πολιτική, κυρίως στα θέματα πρόληψης. Η ανακοίνωση αυτή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής πραγματεύεται και τις νέες τάσεις στην πρόληψη. Όλα αυτά που βλέπετε σε αυτό το slide δεν είναι μόνο δικές μας όπως του WWF Ελλάς, αλλά όλων των ειδικών, αλλά είναι και μέσα σε αυτή την ανακοίνωση που έγινε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και αυτό μας χαροποιεί, καθώς η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μιλάει για λύσεις βασισμένες στη φύση, όπως η προδιαγραμμένη καύση, ενεργή χρήση της βόσκησης για τη διαχείριση, διατήρηση του τοπίου και του μεσογειακού μοσαϊκού, ώστε να μην έχουμε συνέχεια της καύσιμης ύλης, δασοπονία πολλαπλών σκοπών, δορυφορική αποτύπωση και παρακολούθηση με τη σπουδαία δουλειά που γίνεται στο ΕΦΙΣ, η οποία είναι υπερπολίτιμη και σίγουρα αλλάζει το τοπίο στη διαχείριση των δασικών πυρκαγιών. Και θα πρέπει εδώ πέρα να αναρωτιόμαστε πάντα όχι το πόσο καίγεται, αλλά και το τι καίγεται και το οικολογικό διακύβευμα από τις δασικές πυρκαγιές στις μπλοκαμένες εκτάσεις, στις πυρκαγιές σε εθνικά πάρκα, σε πολύτιμα οικοσυστήματα. Πρέπει λοιπόν να έχουμε τοπικά σχέδια πρόληψης, για παράδειγμα, πράγμα το οποίο είναι δεδομένο σε άλλες χώρες, αλλά όχι στη δικιά μας, για να έχουμε πρόληψη στην πράξη, να έχουμε διαφάνεια και λογοδοσία στα μέτρα που παίρνουμε, να θέτουμε προτεραιότητες, να κάνουμε αξιολόγηση, να σχεδιάζουμε βάσει πάρα πολλές παραμέτρους και να προσελκύουμε πόρους με αποτελεσματικότητα, με διαφάνεια, αλλά σίγουρα έχοντας ένα σχέδιο και ξέροντας πού θα χρησιμοποιηθούν αυτοί οι πόροι. Εδώ βλέπετε ένα χάρτη από το σχέδιο πρόληψης δασικών πυρκαγιών που έχουμε ετοιμάσει για τον Δήμο Καλαμάτας με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο σε μια συνεργασία που κάναμε εκεί. Προδιαγραμμένη καύση θεσπίστηκε στη χώρα μας μόλις το Φεβρουάριο του 2026 με τον νόμο Ενεργή Μάχη, το νόμο 5281. Το WWF Ελλάς και το Ινστιτούτο Μεσογειακών Δασικών Οικοσυστημάτων έπαιξαν σημαντικό ρόλο σε αυτό, καθώς με τις πιλωτικές μας εφαρμογές στοιχείο και τώρα αυτή την περίοδο που μιλάμε στην Εύβοια, επαναφέραμε στο δημόσιο διάλογο την προδιαγραμμένη καύση, την επιστημονική έρευνα γύρω από αυτή, εκπαιδεύουμε εθελοντές και κρατικούς φορείς και προτείνουμε μέτρα και όρους για την εφαρμογή της προδιαγραμμένης καύσης ως μιας μεθόδου δασικής διαχείρισης και ειδικά πρόληψης δασικών πυρκαγιών, όπως εφαρμόζεται και σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη, όπως η Ισπανία, η Πορτογαλία, η Ιταλία, η Νότια Γαλλία, και είμαστε συνέχεια σε επαφή με όλους αυτούς τους ανθρώπους και τις εμπειρίες που έχουν να μοιραστούν μαζί μας. Βλέπετε κάποιες χαρακτηριστικές εικόνες από την πιλωτική εφαρμογή στοιχείων μεταξύ 2022-2024 και τα αποτελέσματα από αυτή την πιλωτική εφαρμογή χρησιμοποιήθηκαν και από εμάς στη δημόσια διαβούλευση, προκειμένου να θεσμοθετηθεί η πρόληψη ή η προδιαγραμμένη καύση ως μέθοδος διαχείρισης και πρόληψης δασικών πυρκαγιών. Είχαμε την μεγαλύτερη πυρκαγιά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Εθνικό Πάρκο Δαδιάς, το 2023. Αναφέρθηκε και από τον κύριο Γιακουμή. Αυτό μας έδωσε το έμπναυσμα να αξιολογήσουμε αυτό το περιστατικό πυρκαγιάς, καθώς θεωρούμε ότι η αξιολόγηση των περιστατικών πυρκαγιών είναι το πρώτο βήμα για τη μελλοντική πρόληψη. Να εξάγονται διδάγματα και όχι να αποτελεί η αξιολόγηση έναν μοχλό τιμωρίας για τους ανθρώπους που κλήθηκαν να διαχειριστούν αυτή την πυρκαγιά. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε την κουλτούρα μας, να κάνουμε εκθέσεις τεκμηρίωσης δασικών πυρκαγιών, όπως αυτή που έκανε το WWF Ελλάς, συνεργασία με το Ινστιτούτο Μεσογειακών Δασικών Οικοσυστημάτων και με άλλους φορείς και συνεργάτες, την Εταιρεία Προστασίας Βιοποικιλότητας Τράκης, όπου αναλύσαμε βαθιά την δασική πυρκαγιά στον Εύρο, ώστε να εξάγουμε συμπεράσματα και διδάγματα για τη βελτίωση του μηχανισμού δασοπυροπροστασίας. Αυτή είναι η δημόσια διαθέσιμη έκθεση. Έγινε αποτύπωση και χάρτης της χωρικής εξάπλωσης πυρκαγιάς και αναδόμησή της μέρα-μέρα, ώρα-ώρα, το τι συνέβη, το τι έγινε, το τι θα μπορούσε να γίνει καλύτερα. Βγήκαν συγκεκριμένα συμπεράσματα, όπως η αδυναμία εντοπισμού ευκαιριών, η απουσία επιστημονικής υποστήριξης στο πεδίο, σημαντικά κοινά στην εκπαίδευση των επαγγελματιών και των εθελοντών όσον αφορά τις δασικές πυρκαγιές, σοβαρά προβλήματα συντονισμού και εξφαλμένη αξιολόγηση των διαθέσιμων μετεωρολογικών δεδομένων στην περιοχή. Τολμώ να πω ότι αυτή η αξιολόγηση, μαζί με την αξιολόγηση που έγινε από τον μηχανισμό RescueU, είναι δύο πολύ σημαντικά έγγραφα, δύο πολύ σημαντικές εκθέσεις, οι οποίες ουσιαστικά έπαιξαν το ρόλο τους στο νόμο, τον καινούργιο στην Ενεργή Μάχη, στο 5281, να εισαχθούν νέα εργαλεία και νέες αντιλήψεις όσον αφορά τα θέματα πρόληψης και αντιμετώπισης δασικών πυρκαγιών και να
μπαίνουμε σε μια διαδικασία να αλλάξει ουσιαστικά η κουλτούρα και η νοοτροπία του συστήματος πρόληψης και αντιμετώπισης δασικών πυρκαγιών στη χώρα μας. Η Επιτροπή, για παράδειγμα, επιστημονικής αξιολόγησης για σημαντικά συμβάντα είναι ένα καινούργιο πράγμα το οποίο πρέπει να υπάρξει για να εξάγουμε συμπεράσματα και διδάγματα για το μέλλον. Πρέπει να αξιολογούμε την αντιπυρική περίοδο, πώς πήγε, τι κάηκε, τι προβλήματα είχαμε, να φτιαχτεί ένα σύστημα διοίκησης περιστατικών, το γνωστό ICS, όπως είχαμε προτείνει και από την πυρκαγιά του Εύρου, ώστε να λυθούν τα ζητήματα συντονισμού μεταξύ διαφορετικών φορέων, οι οποίοι είναι αρκετοί στη χώρα μας που εμπλέκονται στο θέμα των δασικών πυρκαγιών. Θεσπίστηκαν ειδικά τοπικά σχέδια πρόληψης δασικών πυρκαγιών για τους Δήμους και τώρα αναμένουμε τις προδιαγραφές αυτών. Φτιάχτηκε ένα καινούργιο unit στο ΣΚΕΔΙΚ προκειμένου να γίνεται η ανάλυση και αξιολόγηση μετεωρολογικών δεδομένων, ώστε να δίνονται πληροφορίες στους ανθρώπους στο πεδίο για το τι αναμένεται, πώς αναμένεται να επιδράσει ο καιρός πάνω στην δασική πυρκαγιά, για αναβάθμιση της πυροσβεστικής ακαδημίας, ώστε να προσφέρει καλύτερη εκπαίδευση σε επαγγελματίες αλλά και σε εθελοντές. Άρα είδαμε με τον νόμο αυτό πολλά πράγματα τα οποία και το WWF Ελλάς έχει ερευνήσει, αλλά και άλλοι φορείς στη χώρα μας να περνάει στην νομοθεσία, και το μεγάλο στίχημα εδώ είναι να περάσουμε στην εφαρμογή. Να δούμε όλα αυτά τα οποία δεν είναι ελληνική πατέντα, δεν είναι πράγματα τα οποία ισχυριζόμαστε μόνο εμείς, αλλά εφαρμόζονται και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες πολλά χρόνια τώρα. Να τα δούμε να εφαρμόζονται ώστε να αποδώσουν στο άμεσο μέλλον στο σύστημα πρόληψης δασικών πυρκαγιών στη χώρα μας και να γεμίσουν τα διαπιστωμένα κενά που έχουμε στο σύστημα δασοπυροπροστασίας στη χώρα. Αυτά από μένα, ήμουν αρκετά σύντομος. Αυτά είναι τα στοιχεία μου για όποια θέλει περισσότερες πληροφορίες σχετικά με αυτά που κάναμε και τις πιλωτικές δράσεις που έχουμε κάνει, αλλά και το υλικό που υπάρχει και είναι δημόσια διαθέσιμο για όποιον θέλει να το χρησιμοποιήσει για τους σκοπούς της προστασίας των δασικών εκτάσεων από δασικές πυρκαγιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ οι ομιλητές να ανοίξουν τις κάμερες τους τώρα για να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Λοιπόν, κύριε Τζιρίτη, τι να πω. Μας μιλήσατε ότι πρέπει να εστιάσουμε στην πρόληψη, στην εκπαίδευση. Όλα αυτά θα συμβάλλουν στην ουσιαστική προστασία για τη βιώσιμη διαχείριση του φυσικού περιβάλλοντος. Θα έλεγα λοιπόν τις ερωτήσεις να ξεκινήσω εγώ με μία δική μου. Θα ήθελα να απευθυνθώ στον κύριο Γιακουμή και όποιος άλλος να συμπληρώσει. Πώς μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να ξεπεράσει αυτό ο κύριος Τζιρίτης το ανέφερε ως εμπόδιο, το ζήτημα της και να ξεπεράσει το ζήτημα της καταστολής και να πάμε στην πρόληψη, δηλαδή να πιέσει ή και να βοηθήσει τα κράτη-μέλη να επενδύσουν στον καθαρισμό των δασών τον χειμώνα, αντί να δαπανούν ένα τεράστιο ποσό του προϋπολογισμού στην καταστολή το καλοκαίρι. Ένα αυτό. Και δεύτερον, πρόσφατα είχα παρακολουθήσει μία ομιλία από τον ερευνητή του ΕΛΓΟ Δήμητρα, τον κύριο Γαβριήλ Ξανθόπουλο, που είναι στο Εργαστήριο Προστασίας Δασικών Οικοσυστημάτων και Πυρκαγιών και μίλαγε για mega fires, οι οποίες είναι εξαιρετικά δύσκολο να αντιμετωπιστούν. Έδωσε κάποια μικρά tips που έχουν να κάνουν όμως κυρίως με αγροτικές κοινότητες και πώς οι αγροτικές κοινότητες, εφόσον θέλουν, μπορούν να συμβάλλουν σε αυτό που λέγεται πρόληψη, πώς να μην φτάσει να γίνει mega fire, αλλά εδώ έχουμε να αντιμετωπίσουμε λόγω της κλιματικής αλλαγής ένα τεράστιο πρόβλημα. Ξεκινάω με τον κύριο Γιακουμή και μετά όποιος άλλος από εσάς επιθυμεί μπορεί να συνεχίσει. Σας ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ πάρα πολύ και τους συνομιλητές και για μένα ήταν πάρα πολύ ενημερωτικά αυτά που άκουσα. Κοιτάξτε, νομίζω ότι συμφωνούμε στο ότι η πρόληψη είναι πιο σημαντική από την καταστολή.
Και ξέρετε, μπορώ να αναφέρω πάρα πολλές έρευνες που έχουν γίνει για το πόσα μπορούμε να γλιτώσουμε στην πρόληψη, δηλαδή 1 ευρώ στην πρόληψη με γλιτώνει 7 ευρώ από την καταστολή. Ενδεχομένως κάποιες έρευνες θα πούνε 1,6 ή 1,8. Δεν έχει σημασία, αλλά νομίζω ότι στην ουσία συμφωνούμε. Από εκεί και πέρα εγώ δεν βλέπω τα δύο πράγματα διλημματικά, δηλαδή το ένα ή το άλλο. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε και τα δύο και σίγουρα, επειδή πρέπει να είμαι σαφής σε αυτό το πράγμα, αν υπάρχει κάτι στο οποίο η ευρωπαϊκή χρηματοδότηση είναι μεγαλύτερη, είναι στην πρόληψη και όχι στην καταστολή. Έτσι. Και η διαφορά είναι πολύ μεγάλη. Σας δίνω μια εκτίμηση κατά προσέγγιση στο παρόν πολιτές δημοσιονομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή αυτό που αφορά στα χρόνια 2021-2027, οι χρηματοδοτικοί πόροι που έχουν δοθεί στα κράτη-μέλη για την πρόληψη όσον αφορά στο θέμα των πυρκαγιών είναι πάνω από 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Έτσι. Μόνο για τις πυρκαγιές. Όσον αφορά στην καταστολή είναι κάτι πολύ λιγότερο. Η μεγαλύτερη επένδυση που έχει γίνει ποτέ, την οποία την ανέφερε ο κύριος Τσαΐριδης προηγουμένως, όπως και εγώ, δηλαδή στην αγορά των 12 αμφιβίων αεροσκαφών Canadair, τα οποία θα έρθουν μετά το 2028, μιλάμε για ένα ποσό το οποίο είναι γύρω στα 600 εκατομμύρια ευρώ. Βλέπετε για ποια διαφορά μιλάμε. Και αυτά τα αεροσκάφη δεν έχουν έρθει ακόμα. Έτσι. Όσον αφορά στο leasing των αεροσκαφών, τα χρήματα αυτά είναι πάρα πολύ λιγότερα. Επομένως, καμία διαφωνία στο ότι επικεντρωνόμαστε και στα δύο, απλώς σας δίνω και μια προοπτική για το πού δίνεται το βάρος. Αυτά που αναφέρεται όσον αφορά δηλαδή στην αποψήλωση των χορταριών γύρω από κατοικίες ή στα δάση, είμαι 100% σύμφωνος. Απλώς είναι κάτι στο οποίο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν παρεμβαίνει. Είναι μια προτεραιότητα η οποία είναι αυτή των κρατών μελών. Φυσικά όμως οι καλές πρακτικές είναι κάτι το οποίο έχει τονιστεί ιδιαίτερα όσον αφορά και στην στρατηγική για τις δασικές πυρκαγιές που ανέφερε στην πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση του κύριου Τζιρίτης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Τσιρίτης. Ναι, θα συμφωνήσω με τον κύριο Γιακουμί και για να μην παρεξηγηθώ, δεν σημαίνει ότι πρέπει να μειώσουμε τους πόρους στην καταστολή. Ενδεχομένως πρέπει να τους κρατήσουμε στο ίδιο επίπεδο και να τους αυξήσουμε. Αλλά πρέπει να αλλάξουμε το μείγμα μεταξύ καταστολής και πρόληψης. Σύμφωνα με την τελευταία έκθεση του ΟΗΕ για το θέμα των δασικών πυρκαγιών, θα πρέπει να δαπανούμε περίπου 40% στην καταστολή και 60% στην πρόληψη, αν θέλουμε να είμαστε αποτελεσματικοί στο θέμα της διαχείρισης των δασικών πυρκαγιών. Άρα, εδώ μιλάμε για αλλαγή του μείγματος χρηματοδότησης και όχι μείωση των πόρων καταστολής ή να πάμε μονόπατα στην πρόληψη, γιατί δεν πρόκειται να βρούμε ούτε εκεί άκρη. Επίσης, φαίνεται ότι η Ευρώπη περνάει πλέον το τούνελ του Fire Paradox, το οποίο ζήσαν οι Αμερικάνοι όταν ήταν πάρα πολύ αποτελεσματικοί στην καταστολή τις δεκαετίες του 60 και του 70 και ξαφνικά τη δεκαετία του 80 ανακαλύψαν ότι είχαν τεράστιες πυρκαγιές. Γιατί ήταν πολύ αποτελεσματικοί στην καταστολή, είχαν συσσωρεύσει τόσο καύση και δεν αφήνανε πυρκαγιές να καίνε και να γίνεται έτσι μια άτυπη διαχείριση καύσιμης ύλης, ώστε συσσωρεύτηκε τόσο πολύ καύσιμη ύλη από την αποτελεσματική καταστολή, που τη δεκαετία του 80 επανήλθαν δασικές πυρκαγιές και πιο έντονες δρυμύτερες. Και εκεί καταλάβανε οι Αμερικάνοι ότι δεν μονόπατα στην καταστολή. Η Ευρώπη έχει μάθει από αυτά τα διδάγματα, γιατί πάει πολύ με τους εταίρους, και νομίζω ότι με βάση και την ανακοίνωση του Μαρτίου του φετινού, ότι θα καταλάβουμε ότι πρέπει να επενδύσουμε περισσότερο στην πρόληψη τα βαλκανικά κράτη, γιατί βλέπω στα Βαλκάνια έχουν τις ίδιες αντιλήψεις με τους Αμερικάνους σιγά-σιγά. Βλέποντας με Βαλκάνιους συναδέλφους που τώρα αρχίζουν και ζουν το θέμα των δασικών πυρκαγιών, πρέπει από την αρχή να τους βάλουμε στη διαδικασία να σκεφτούν περισσότερο την πρόληψη από την καταστολή. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει μια ερώτηση από τη Βάλια την Καϊμάκη. Σε ΗΠΑ και η Αυστραλία είδαμε φωτιές που έκαιγαν για εβδομάδες. Κινδυνεύουμε από κάτι τέτοιο στην Ευρώπη? Όποιος θέλει. Ναι, κύριε Τσιρίτη. Ναι, κύριε Τσιρίτη, σας ακούω. Σαφέστατα και υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο.
εφόσον υπάρχουν αυτές οι συνθήκες. Να θυμίσω ότι η πυρκαγιά του Εύρου ήταν μια πυρκαγιά η οποία κράτησε περίπου 16 μέρες. Το ενεργό μέτωπο. Αν λάβουμε και πόσο κράτησε και η αποκάθαρση και ο πλήρης έλεγχος, μιλάμε για άλλο ένα μήνα ακόμα, άρα περίπου 1,5 μήνα. Αυτό είναι μια οδυνηρή πραγματικότητα που έχει να κάνει με τις μεγαπυρκαγιές, την οποία θα πρέπει να την λύσουμε με συγκεκριμένα μέτρα πρόληψης. Όπως για παράδειγμα τη μείωση της καύσιμης ύλης, την ασυνέχεια της καύσιμης ύλης, γιατί έχουμε ένα θέμα και με την συνέχεια της καύσιμης ύλης, όχι με την ασυνέχεια. Να δούμε τα διδάγματα από τα παραδείγματα αυτά και να θυμίσω εδώ ότι μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Ούτε μπορούμε να φέρουμε λύσεις από το εξωτερικό κατευθείαν να τις κουμπώσουμε στη χώρα. Πρέπει να γίνει προσαρμογή με τις τοπικές ιδιαιτερότητες, με τις κοινωνικές ιδιαιτερότητες, με τις οικονομικές ιδιαιτερότητες κάθε χώρας, να δοκιμάζουμε πράγματα, να βλέπουμε πώς μπορούμε να προσαρμοστούμε στην ελληνική πραγματικότητα και με βάση και με το δικό μας σύστημα, με τη δική μας κουλτούρα, να καταφέρουμε να βρούμε λύσεις σε επιμέρους ζητήματα. Θέλει κάποιος άλλος να προσθέσει κάτι? Πάλι για τον κύριο Τζιρίτη, ναι, θα χρειαστούμε εκπαίδευση πολιτών σε μαζική κλίμακα, δηλαδή κάτι σαν πυροσβεστική θητεία για όλους τους πολίτες. Συγγνώμη που μονοπολώ την κουβέντα. Ναι, αλλά δεν μπορεί να γίνει για τα 10 εκατομμύρια πολιτών, όπως δεν μπορεί να γίνει και για τα εκατοντάδες εκατομμύρια πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα πρέπει να γίνει επιλογή. Στη δασοπυρόσβεση πρέπει πάντα να βάζουμε προτεραιότητες. Γι' αυτό λέμε για τα τοπικά σχέδια πρόληψης δασοκοπικαγιών, γι' αυτό λέμε για τα δίκτυα ηλεκτρισμού που πρέπει να γίνουν, ας πούμε, τα έργα πρόληψης. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα παντού και για λόγους οικονομικούς και για λόγους χρόνου. Άρα, εδώ πρέπει να εστιάσουμε στις περιοχές κυρίως μίξης οικισμών δασών, όπου έχει φανεί και από τα αίτια και από τις ενάρξεις ότι εκεί δημιουργείται το μεγαλύτερο πρόβλημα. Όσον αφορά τις ενάρξεις, πυρκαγιές που ξεκινάνε από τις περιοχές μίξης οικισμών δασών, από κυρίως από ανθρώπινη αμέλεια και πάνε προς τα δάση, ή από πυρκαγιές που έρχονται από τα δάση μέσα σε αυτές τις περιοχές και δημιουργούν τραγικά γεγονότα, όπως στην Πορτογαλία με θύματα ή στην Ελλάδα με την αντίστοιχη τραγωδία στο Μάτι. Εκεί θα πρέπει να εστιάσουμε ουσιαστικά στην εκπαίδευση του πληθυσμού. Και όχι για να μάθει ο πληθυσμός να σβήνει, αλλά όταν πάρει μια ειδοποίηση, όταν δει έναν κίνδυνο, τι πρέπει να κάνει. Μίλαγα την προηγούμενη εβδομάδα με έναν φίλο από την Ολλανδία, όπου υπάρχει το ζήτημα των πλημμυρών. Εκεί μου έλεγε ότι ξέρουν οι κάτοικοι στις περιοχές που πλημμυρίζουν τι πρέπει να κάνουν όταν πάρουν μια ειδοποίηση. Να ακολουθήσουν ένα συγκεκριμένο πρωτόκολλο ενεργειών. Ότι πρέπει να κάνω αυτό, πρέπει να κάνω αυτό, πρέπει να κάνω αυτό. 5 απλά πράγματα για το πώς πρέπει να αντιδράσει ο πληθυσμός, ώστε μια επιχείρηση κατάσβεσης να μην γίνει επιχείρηση διάσωσης. Εδώ οι συνάδελφοι του Προεδρικού Σώματος ζουν αυτό συνέχεια. Δεν ξέρουν αν θα πρέπει να κάνουν επιχείρηση διάσωσης κατοίκους σε μια περιοχή μίξης οικισμών δασών ή θα πρέπει να κάνουν δασοπρόσβεση. Ενημερώνοντας πολίτες και ξέροντας πολίτες τι πρέπει να κάνουν, προετοιμάζοντας τις κατοικίες με ένα σχέδιο πρόληψης, τότε βοηθάμε το δασοπροσβεστικό μηχανισμό να αλλάξει τις προτεραιότητες του, να αλλάξει τα πρωτόκολλά του και να ασχοληθεί αποκλειστικά εκεί που υπάρχει το πρόβλημα στο δάσος. Επόμενη ερώτηση. Ποιος είναι ο σχεδιασμός ώστε οι πιστοποιημένες εθελοντικές οργανώσεις να έχουν μεγαλύτερη οικονομική στήριξη? Σήμερα πολλοί εθελοντές καλύπτουμε από την τσέπη μας καύσιμα, εξοπλισμό, συντήρηση οχημάτων και εκπαιδεύσεις. Υπάρχει πρόβλεψη για πιο ουσιαστική χρηματοδότηση? Η ερώτηση είναι από τον κύριο Βασίλειο Πάνο. Και έχει και συμπληρωματικό πιο κάτω. Ως πιστοποιημένοι δασοπυροσβέστες και μέλη σε μία εθελοντική οργάνωση, δεν υπάρχει η ίδια αντιμετώπιση με τους εθελοντές της πυροσβεστικής, π.χ. με οριοδότηση. Υπάρχει κάποιο πλάνο σε αυτό το θέμα? Δεν ξέρω τώρα αυτό, αν μπορεί, ο κύριος Τζιρίτης μάλλον έχει απάντηση, γιατί για τους εθελοντές δεν ξέρω να υπάρχει κάποιο πλάνο. Θα έπρεπε ίσως να είναι κάποιος εκπρόσωπος από την πολιτική προστασία. Δεν ξέρω. Κύριε Τζιρίτη. Εγώ θα μιλήσω και στους εθελοντές ως πυροσβέστης, καθώς είμαι στο σύστημα της πολιτικής προστασίας και ενεργός στη δική μου ομάδα. Υπάρχει ένα ζήτημα στο θέμα της ενίσχυσης των εθελοντικών ομάδων. Μόλις φέτος, μετά από πολλά χρόνια, ενισχύθηκαν με υλικό εξοπλισμό. Βέβαια, στον νόμο, στην ενεργή μάχη, προβλέπεται πλέον και η οικονομική ενίσχυση των εθελοντικών ομάδων.
Εδώ θα πρέπει να δοθεί μια μεγαλύτερη έμφαση στο να ενισχυθούν αυτές οι ομάδες με τον κατάλληλο εξοπλισμό, διότι είναι στην πρώτη γραμμή. Υπάρχουν κάποιες εξελίξεις εκεί. Βέβαια, μέχρι τώρα στηρίζονται κυρίως στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Από δωρεές, από τα μέλη, από την τοπική κοινωνία κτλ. Εδώ πρέπει να ενισχύσει λίγο το ελληνικό κράτος και να ενισχύσει λίγο αυτή τη δραστηριότητα. Όσον αφορά το θέμα των ομορίων κτλ., δεν θα μπω σε αυτή τη συζήτηση, γιατί δεν είναι το αντικείμενο της σημερινής κουβέντας. Αλλά θα ήθελα να προτρέψω τις εθελοντικές ομάδες και τα παιδιά από τη Λιβαδιά, που δεν τους γνωρίζω και προσωπικά, να εκπαιδευτούν έτσι, να προετοιμαστούν έτσι, ώστε κάποια στιγμή να μπουν και στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό. Νομίζω ότι στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό, μπορεί να το ξέρει ο κ. Γιακουμής, υπάρχει αυτή τη στιγμή μόνο μια εθελοντική ομάδα από την Ευρώπη, η Adfire, από τη Γερμανία. Θα μπορούσαμε λοιπόν να φτιάξουμε δομές, διαδικασίες, πιστοποιήσεις, εκπαιδεύσεις, ώστε να ενισχύσουμε το ανθρώπινο δυναμικό και με πολύ έμπειρες εθελοντικές ομάδες που υπάρχουν στην Ελλάδα και να μπορούν να συνδράμουν και στον μηχανισμό RESCUE, όπως κάνει και η Adfire στη Γερμανία. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Τσιαρίδη λίγο έτσι πιο προσωπικά. Έχετε επιχειρήσεις αυτό που λέμε, φαντάζομαι σίγουρα, Megafire, τι σημαίνει αυτό για τον κόσμο? Και το συναίσθημα το ότι εσείς μπαίνετε τώρα σε ένα άκρως επικίνδυνο κλειό. Ωραία, λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Όπως ανέφερε και ο κύριος Τζιρίτης, εμείς συμμετείχαμε στην φωτιά της Αλεξανδρούπολης στη Δαδιά και αντίστοιχες φωτιές στην Εύβοια και στη Βαρυπόπη το 2021. Σε εκείνες τις φωτιές, αυτό το συναίσθημα που μας έδινε εμάς από τα αεροσκάφη ήταν ότι επειδή είχαν έρθει και μέσα της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Προστασίας, είχαν έρθει και ξένα Canadair, συνήθως όταν πάμε και ρίχνουμε πολλά αεροπλάνα βλέπουμε άμεσα το αποτέλεσμα. Όταν δηλαδή πηγαίνουν 4, 5, 6, 7 αεροπλάνα, συνήθως βλέπεις άμεσα το αποτέλεσμα. Σε εκείνες τις πυρκαγιές μπορεί να ρίχναμε και ιδιαίτερα στις φωτιές της Βαρυπόπης και της Εύβοιας, να ρίχναμε 6-7 αεροπλάνα και ενώ περιμένεις ότι θα έχεις ένα πολύ σοβαρό αποτέλεσμα, να μην γίνεται απολύτως τίποτα. Να ξαναπάς στο ίδιο σημείο και να βλέπεις ακριβώς ότι σαν να μην έχεις κάνει ουσιαστικά τίποτα. Αυτό ήταν ένα πολύ έντονο χαρακτηριστικό και στις τρεις πυρκαγιές που σας ανέφερα, αλλά και στις πυρκαγιές. Πέρσι πήγαμε στην Πορτογαλία και στις πυρκαγιές της Πορτογαλίας αντιμετωπίσαμε κάποιες παρόμοιες καταστάσεις. Γενικότερα είναι και πιο συχνό το φαινόμενο τα τελευταία χρόνια να αντιμετωπίζουμε παρόμοιες καταστάσεις. Σας ευχαριστώ. Έχουμε μία... ναι, κύριε Τσιρίτη. Πολύ σύντομα να υπερθεματίσω αυτό που λέει ο κ. Τσαρίδης, γιατί το βλέπουμε και εμείς από κάτω σαν πεζοπόρα τμήματα. Γιατί πολλοί περιμένουν τα εναέρια μέσα ακόμα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό σαν σωτήρες, σαν μαγικά εργαλεία τα οποία θα καταστήλουν κάθε δασική πυρκαγιά. Τα εναέρια μέσα μειώνουν την ένταση των δασικών πυρκαγιών. Δεν σβήνουν τις πυρκαγιές. Οι πυρκαγιές σβήνουν από τα επίγεια μέσα και από τους ανθρώπους που υπάρχουν στο πεδίο. Και όπως είπε ο κ. Τσαρίδης, με πυρκαγιές όπως τον Εύρο με 300.000 κιλοβάτ ένταση στο μέτωπο, δύσκολα τα εναέρια μέσα θα έκαναν αποτελεσματική δουλειά, ειδικά την πρώτη μέρα όταν ξέσπασε φωτιά από την Κύπρινα και μετά. Αυτό οφείλουμε να το πούμε, διότι κάποιοι κριτικάρουν ότι κάποιοι δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, ότι δεν μπορούν, ότι δεν είναι επαρκή τα μέσα. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που το φυσικό φαινόμενο αυτό ξεπερνάει τις δυνατότητες του μηχανισμού. Και ξεπερνάει τις δυνατότητες των ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να γυρίσουν στα σπίτια τους. Και πρέπει να το σεβαστούμε αυτό. Και ξέρουν πότε μπορούν να δουλέψουν και πότε θα πρέπει να κάνουν πίσω γιατί το φαινόμενο τους ξεπερνά. Υπάρχει άλλη μια ερώτηση από την κυρία Μαρία Γιατράκη. Ποια είναι τα μέτρα αποκατάστασης για τις πληγείσες περιοχές? Πώς επηρεάζουν οι φωτιές στο μικροκλίμα των αστικών κέντρων? Όποιος θέλει. Κοιτάξτε, μπορώ να ξεκινήσω λέγοντας όσον αφορά στην αποκατάσταση. Φυσικά, τον πρώτο λόγο τον έχει τον έχουν οι εθνικές αρχές. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο μπορεί να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση και το έχει κάνει κατά επανάληψη είναι ότι σε περίπτωση που έχει υπάρξει μια οικονομική ζημιά και την εκτίμηση φυσικά την κάνουν οι εθνικές αρχές, η οποία υπερβαίνει κάποια πλαφόν,
που έχουν να κάνουν και με το ΑΕΠ της χώρας, τότε η χώρα είναι σε θέση να αιτηθεί συνδρομής από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το οποίο, όπως έχω πει, γίνεται σε περιπτώσεις καταστροφών μεγάλης κλίμακας, όπως παράδειγμα παλιότερα σεισμοί, μεγάλες πυρκαγιές, και φυσικά είναι κάτι που το έχει κάνει και η Ελλάδα και άλλες χώρες, μεταξύ αυτών και η Ιταλία, ακόμα και το Βέλγιο. Νομίζω ότι ανακοινώθηκε πρόσφατα μια τέτοια αρρωγή για προηγούμενες καταστροφές. Επομένως, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την αποκατάσταση. Φυσικά είναι κάτι το οποίο παίρνει καιρό, αλλά φυσικά αυτό δεν υπάρχει κάποιος αυτοματισμός. Είναι εθνικές αρχές που θα δώσουν αυτή την αρρωγή γρήγορα, και κατόπιν ο κρατικός προϋπολογισμός μπορεί να ενισχυθεί με αυτό που σας είπα. Και φυσικά στον εθνικό σχεδιασμό από το Ταμείο Συνοχής κάθε χρόνο μπορεί να γίνει ακριβώς μια τέτοια πρόβλεψη, να γίνουν κάποιες, αν θέλετε, προσαρμογές, ακριβώς έτσι ώστε να ενισχυθεί μια περιοχή η οποία έχει πληγεί. Ευχαριστώ. Ναι, κύριε Τσίλη. Εγώ θα έλεγα ότι η αποκατάσταση είναι η μελλοντική πρόληψη μερικές φορές. Όταν πάμε να παρέμβουμε σε μια περιοχή που έχει καεί, είτε με φυσική αναγέννηση είτε με τεχνητή αποκατάσταση, και έχουμε ένα ανοιχτό πεδίο, ειδικοί επιστήμονες όπως οι δασολόγοι από τη Δασική Υπηρεσία να κάνουν μέτρα αποκατάστασης. Εδώ θα μπορούσε ένας ρόλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να προτείνει κάποια οριζόντια μέτρα αποκατάστασης που να συνδέονται με τη μελλοντική πρόληψη. Όσον αφορά το είδος τα είδη που μπορούν να φτιαχτούν σε μια περιοχή, η μίξη των ειδών, η δημιουργία ζωνών green belts ανάμεσα γύρω-γύρω από τους οικισμούς, το πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την αγροτική παραγωγή και την κτηνοτροφική παραγωγή σε περιοχές που έχουν πληγεί, ώστε να μην ξαναπληγούν, και να δημιουργήσουμε πράσινες ζώνες γύρω από τους οικισμούς. Άρα, μερικές φορές, ανάλογα με το διαχειριστή, και αυτό είναι μια καινούργια εξέλιξη, η αποκατάσταση μπορεί να είναι καινούργια πρόληψη. Άρα, θα πρέπει να το δούμε σοβαρά και να πάρουμε και περισσότερο από τη χρονοσία των Ισπανών συναδέλφων, οι οποίοι έχουν δουλέψει πολύ στην αποκατάσταση, και το πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε το τοπίο με οικολογικούς πάντα όρους, ώστε να είναι πιο ανθεκτικό και πιο προσαρμοσμένο στις προκλήσεις κλιματικής αλλαγής στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Από ό,τι βλέπω δεν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση. Θα μου επιτρέψετε καταληκτικά να μοιραστώ σύντομα τη σκέψη μου. Ο τόπος μας, που χαρακτηρίζεται από το μοναδικό φυσικό πλούτο, τις μεγάλες δασικές εκτάσεις, τις λίμνες, τα ποτάμια, τις λιμνοθάλασσες, αξίζει προστασία. Οι άνθρωποι που κατοικούμε σε αυτόν τον τόπο αξίζουμε ασφάλεια, και το φυσικό μας περιβάλλον αξίζει σεβασμό και φροντίδα. Και επειδή σε όλο αυτό δεν περισσεύει κανείς, άλλωστε αυτό είναι αυτονόητο, θα πρότεινα όλοι να δούμε το βίντεο του WWF Greece με τίτλο «Όχι άλλο ήρωες», για να μας εμπνεύσει και να μας ενεργοποιήσει. Το είδα και χάρηκα πάρα πολύ, και ταυτόχρονα με έβαλε να σκεφτώ πώς μπορούμε να βοηθήσουμε όλοι. Μας δείχνει αυτό το βίντεο. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά για τη συμμετοχή τους τον κύριο Λάμπρα Αλεξάνδρου από την Αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα, τον κύριο Ζαχαρία Γιακουμή από την DG ECO της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, την κυρία Ευαγγελία Αποστολοπούλου από τον ΕΣΔΙΚ, τον κύριο Παναγιώτη Τσαϊρίδη από την 383 μοίρα ειδικών επιχειρήσεων και αεροπυρόσβεσης της 113 πτέρυγας μάχης της πολεμικής αεροπορίας, και τον κύριο Ηλία Τζιρίτη από τη WWF Ελλάς,
Η αλήθεια είναι πως εγώ έμαθα πάρα πολλά πράγματα σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και όλους και όλους όσους και όσες παρακολουθήσαν την εκδήλωσή μας. Και τέλος να ευχαριστήσω για τη συνεργασία τη Βάλια την Καϊμάκη από το Europe Direct Ιωνίων Νήσων Ιόνιο Πανεπιστήμιο, τον Γιώργο Παναγόπουλο από το Europe Direct Ιωνίων Νήσων Δίκτυο Πράξη, τον Δημήτρη Γκόλα από το Europe Direct Επίρου και τη Γεωργία Παπανικολού από το δικό μας Europe Direct Πελοποννήσου. Καλό βράδυ και σας ευχαριστούμε θερμά. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ.